Αυτό είναι πολύ κομπλέ. Είμαστε live. Λοιπόν, περίμενε να το πατήσω παντού. Live. Λοιπόν, είναι η πρώτη φορά. Περίμενε, αρχίζουμε. Περίμενε. Είναι η πρώτη φορά που κάνουμε live από 3 πλατφόρμες ταυτόχρονα. Λοιπόν, είμαστε live σε 3 πλατφόρμες, 3 συσκευές. Δεν είναι λίγο παράξενο? Είναι υπερβολικά παράξενο. Βλέπω τον εαυτό μου 3 εδώ και μία εδώ 4 φορές. Λοιπόν, είμαστε live στο TikTok, είμαστε στο Facebook και στο YouTube. Στο Instagram δεν είμαστε, γιατί είχαμε ένα πρόβλημα. Είχαμε τεχνικές δυσκολίες και δεν τα καταφέραμε να βγούμε για live. Αλλά κάποιος μας έδωσε την ιδέα, γιατί λέγαμε στο παρελθόν πώς μπορούμε να κάνουμε live. Αλλά εντάξει, όχι μόνο στο Facebook ή μόνο στο TikTok, παντού. Ναι. Και μας λέει κάποιος, γιατί δεν κάνετε με πολλές συσκευές? Είναι κάτι που δεν έχουμε σκεφτεί. Ναι. Να πούμε ότι είμαστε στην Ασουνσιόν, στην Παραγουάη. Αυτή τη στιγμή είναι 5 παρα 10 το απόγευμα. Γεια σας, παιδιά. Γεια σου, Παναγιώτη. Ελλάδα είναι αργά, Γεια σου, Πόπη. Ναι, έχουμε 6 ώρες διαφορά, άλλαξε πρόσφατα. Βράδυ. Όλοι εκεί θα είναι λογικά. Εμείς ακόμα είμαστε μέσα, τουλάχιστον στην ταράτσα. Δεν το λες. Δεν το λες πιο πολύ μέσα. Είμαστε στην ταράτσα του κοντομίνιουμ που μένουμε. Εδώ πίσω μας έχει και μια πισίνα. Έχει αυτή τη στιγμή 30 βαθμούς, έχει. Γύρω στους 30 βαθμούς. Σιγά σιγά οδεύουμε προς καλοκαίρι εδώ στην Παραγουάη. Ενώ είμαστε στην εποχή της άνοιξης αυτή τη στιγμή. Την προηγούμενη φορά που είχαμε έρθει στην Παραγουάη ήταν φθινόπωρο προς χειμώνα. Μετά περάσαμε το χειμώνα της Παραγουάης στην Ελλάδα. Γεια σας, παιδιά. Γεια σου, Φανή. Γεια σου, Γιώργο. Τι κάνεις, Χρήστο, Παναγιώτη, Θοδωρή, Ανέτα, Μαρία? Γίνεται πανικός. Έχει αρχίσει ο κόσμος να μπαίνει. Περίμενε, είναι πιο πολύ στο TikTok ή στο Facebook? Δεν έχω ιδέα. Για να δούμε. Εντάξει. Τι μας λένε εδώ τα νούμερα? Αριστερά αυτό είναι. Θύμισε μου, αυτό είναι το TikTok. Δεν το ξέρω, δεν μπαίνω ποτέ εγώ. Ωραία. Λοιπόν, το TikTok λέει ότι έχουμε 43 άτομα. Στο Facebook έχουμε 113 και στο YouTube έχουμε. 120 λέει. Όπα, 123, ναι, ανεβαίνει γρήγορα. Λοιπόν, και στο YouTube πόσους έχουμε 17. Τώρα, ρε παιδιά? 17. Ωραία, τέλεια, σούπερ, λοιπόν. Πόσο καιρό είμαστε εδώ στην Παραγουάη? Γεια στην Κύπρο. Πόσο καιρό είμαστε? Έχουμε κάτσει λίγο περισσότερο από ό,τι περιμέναμε. Και ποιος είναι ο λόγος? Να αποκαλύψουμε και το μυστικό μας. Ήρθαμε στην. Είμαστε εξωγήινοι. Λοιπόν, ήρθαμε στην Παραγουάη για να γίνουμε κάτι και Παραγουάης. Αποκαλύψαμε το μυστικό. Αυτό δεν σημαίνει ότι θα σταματήσουμε να ταξιδεύουμε. Σημαίνει πολύ απλά θα βγάλουμε παραγουανή ταυτότητα. Κατά κύριο λόγο αυτό σημαίνει. Παναγιώτη, πού θα πάμε το επόμενο ταξίδι? Θα πάμε στην Ουρουγουάη. Αυτό που είπα για την ώρα που άλλαξε στην Ουρουγουάη. Στην Παραγουάη. Η ώρα έχει αλλάξει στην Ουρουγουάη. Γιατί ανέφερε εδώ ο Παναγιώτης ότι δεν έχει αλλάξει η ώρα ακόμα. Στην Ελλάδα θα αλλάξει αργότερα, ενώ στην Παραγουάη έχει ήδη αλλάξει. Γιατί λες Ουρουγουάη? Παραγουάη άλλαξε. Παραγουάη. Είπα Ουρουγουάη. Στην Παραγουάη έχει αλλάξει. Okay. Λοιπόν, πώς μάθαμε τη γλώσσα, Στέλλα? Κάναμε διαδικτυακά μαθήματα ενώ βρισκόμασταν στην Ελλάδα το καλοκαίρι του 2022 και κάναμε 20-25 ώρες μαθημάτων με μια καθηγήτρια από το Μεντεγίν, από την Κολομβία, και μάθαμε έτσι τα ισπανικά. Εδώ δεν είναι μέρα, είναι απόγευμα, είναι 5 παρα 10. Άλεξ, αλλά είχαμε μάθει ήδη πορτογαλικά. Ναι, ήδη μιλούσαμε πορτογαλικά. Μείναμε 2 χρόνια στη Βραζιλία, όπου ο Κωνσταντίνος δούλευε σε ένα σχολείο. Ναι. Βρετανικό σχολείο. Βρετανικό σχολείο του Ρίο. Πορτογαλικά. Είχαμε μάθει ήδη βασικά πορτογαλικά πριν πάμε στη Βραζιλία, γιατί κάναμε διαδικτυακά μαθήματα 90 ώρες ο καθένας, κάθε μέρα σχεδόν, 6-7, με έναν καθηγητή από το Σάο Πάολο που βρήκαμε online. Και έτσι μάθαμε πορτογαλικά. Μετά τα ισπανικά ήταν πιο εύκολα. Μάθαμε πολύ γρήγορα ισπανικά, γιατί είναι πολύ όμοιες γλώσσες. Να απαντήσουμε στον Παντελή. Hola, Gustavo. ¿Qué tal, mi hermano? ¿Todo bien? Λοιπόν, εδώ να απαντήσουμε και στην ερώτηση που έχουμε από τον Παντελή. Ρωτάει αν θα πάμε ξανά Βραζιλία μετά. Ναι, θα πάμε κάποια στιγμή μεταξύ Δεκεμβρίου και Φεβρουαρίου, δηλαδή το καλοκαίρι. Το καλοκαίρι της Βραζιλίας θα είμαστε στην Βραζιλία. Κάποια στιγμή, τώρα δεν ξέρουμε πόσο καιρό θα μείνουμε. Γεια σου, Νίκο. Παλαιοχώρα Κρήτης. Έχουμε πολύ κόσμο εδώ. Είδα Χίο πριν. Κύπρο, Κρήτη, Αθήνα. Πολύ ωραία. Χίο δεν έχουμε πάει. Κάποιος ρώτησε αν θα ξαναπάμε Κύπρο. Τι λες, Νίκη, θα ξαναπάμε? Εννοείται πως θα ξαναπάμε Κύπρο. Δεν τα είδαμε όλα. Κάποιος λέει επίσης ότι έχουν 30 βαθμούς που Αθήνα, Μαρούσι. Τέλεια. Ωραία, μπράβο. Εδώ είναι ακόμα άνοιξη, γι' αυτό είναι χαλαρά. Εν τω μεταξύ νομίζω ότι έχουμε φίλτρο αριστερά, βλέπεις. Έχουμε κάποιο φίλτρο στο TikTok. Παιδιά, πιστεύετε, εσείς που είστε στο TikTok, καλά έχουμε φτάσει στα 612 άτομα. Περίμενε λίγο, είναι το ίδιο αυτό, δεν είναι το ίδιο. 640 άτομα. Τι γίνεται εκεί πέρα, δεν καταλαβαίνω. Εδώ είμαστε λίγο πιο. Μπερδεύομαι. Μήπως κοιτάω λάθος νούμερο. Δεν το ξέρω το TikTok, είμαι άσχετος. Όχι, δεν είναι καρδούλες. 54. Αυτά είναι καρδούλες. 54. Αυτές οι καρδούλες δηλαδή είναι, πατάνε ξανά οι ίδιοι που είναι μέσα.
Το ανθρωπάκι είναι οι άνθρωποι και οι καρδούλες είναι τα like. Εδώ τι γίνεται, πού πήγαν οι ρητίδες μου, στο TikTok δεν έχω τίποτα. Πώς γίνει αυτό? Άστο, δεν πειράζει. Τέλος πάντων. Η πραγματικότητα είναι εδώ. Προτιμάω να κοιτάω το άλλο, δεν μου αρέσουν αυτά τα φίλτρα. Ωραία, άρα για να κάνουμε ένα update, έχουμε 55 άτομα στο TikTok, έχουμε 396 άτομα στο Facebook. YouTube. Και 26 στο YouTube. Νικάμε! Έλα να δούμε. Άντε, τους πατήσαμε! Όχι, το YouTube είναι λίγο πίσω. Είναι λίγοι και καλοί. Λοιπόν, κάποιος ρώτησε αν θα μείνουμε μόνιμα στην Παραγουάη. Πού είμαστε? Ναι. Πού είναι το σχόλιο, το βρίσκω. Ναι, και εγώ συμφωνώ. Λέει ότι κάποτε θα έχει 10.000 άτομα στο live, στο YouTube. Συμφωνώ. Ναι, μία μέρα θα φτάσουμε και περισσότερα. Λοιπόν, κάποιος ρώτησε για την Παραγουάη αν θα μείνουμε μόνιμα. Όχι, δεν θα μείνουμε μόνιμα στην Παραγουάη. Σκοπεύουμε να δηλώσουμε εδώ στην Παραγουάη κάτοικοι, να βγάλουμε προσωρινή άδεια παραμονής που βγαίνει για 2 χρόνια και μετά ανανεώνεται για 10 χρόνια. Ταυτότητα Παραγουάης και μπορούμε μετά να βγάλουμε και διαβατήριο Παραγουάης. Τι είναι αυτό το Τζόνι Μακίν, το καπελάκι, δεν ξέρω. Δεν ξέρω κι εγώ. Ναι. Τέλος πάντων, εγώ παιδιά, σας αποκαλύπτω το μυστικό μου. Δεν μπαίνω ποτέ στο TikTok. Ποτέ. Λυπάμαι αν νιώθετε προδομένοι. Είναι η Νίκη. Δεν ξέρω τίποτα από το TikTok. Αν είναι η κοπέλα μου η Νίκη, είμαστε παντρεμένοι. Πόπι. Λοιπόν, καλησπέρα στην Αγία Παρασκευή. Γεια σου, Θανάση. Θεσσαλονίκη, αν θα έρθουμε, Νίκο. Θα έρθουμε του χρόνου, μάλλον. Μάλλον του χρόνου, δηλαδή καλοκαίρι του 2024. Νομίζω είναι αναπόφευκτο να επιστρέψουμε στα πάτρια εδάφη. Γεια σου, Chris, στο YouTube. Ναι, τους χαιρετίσαμε στο YouTube. Ναι. Και οι τρεις είναι. Είναι δύσκολο. Προσπαθώ να κοιτάω σε 3 οθόνες ταυτόχρονα. Multitasking, έτσι. Γεια σου, Δημήτρη. Λέει να στρίψουμε. Παραγουάη είμαστε, Λίλη. Ναι, είμαστε. Τι να στρίψουμε? Εδώ το TikTok λέει να κάνουμε swipe δεξιά. Να κάνουμε swipe. Α, για να τα βλέπουμε σε όλη την οθόνη. Τι είναι αυτό, μωρέ? Καλά στο μωρέ. Χαωθήκαμε λίγο με αυτό το swipe. Εμείς ποια είναι τα σχέδιά μας? Τα σχέδιά μας. Δηλαδή, το βασικό σχέδιο είναι ότι δεν υπάρχει σχέδιο. Ξεκινάμε με αυτό. Δεν υπάρχει ένα σχέδιο. Υπάρχει όντως. Ο καθένας αστείευεται. Ναι, ήρθαμε για να γίνουμε παραγωγοί πολίτες. Τι σημαίνει αυτό? Πρέπει να κάνουμε μια διαδικασία. Πολύ γρήγορα, επιτροχάδιν θα σας πω για να απαντήσω στα σχόλια, γιατί κάποιοι ρωτάνε εδώ πέρα. Στα σχόλια. Θα πρέπει να φέρουμε πιστοποιητικό γέννησης και καθαρό ποινικό μητρώο. Πιστοποιητικό γέννησης, πιστοποιητικό ποινικού μητρώου. Ταυτότητα. Καθαρού ποινικού μητρώου. Ταυτότητα, διαβατήριο και ένα καθαριστικό, τέλος πάντων, κάποιο αποδεικτικό της προηγούμενης διεύθυνσής σου. Τα μεταφράζεις όλα, τα κάνεις αποστήλ, μετάφραση στα ισπανικά, τα καταθέτεις. Θα το κάνουμε αυτή τη βδομάδα αυτό. Είχαμε ένα κόλλημα με κάτι μεταφράσεις, δεν τις δέχτηκαν, έπρεπε η μετάφραση να έχει πάνω αποστήλ. Σφαγίδα χάγης. Τέλος πάντων, τα καταθέτεις, περιμένεις 1-2 μήνες και βγαίνει η άδεια παραμονής. Και στη συνέχεια με αυτήν την άδεια παραμονής βγάζεις ταυτότητα εντός λίγων ημερών και έχεις μια ταυτότητούλα ότι είσαι Παραγουανός κάτοικος. Στη συνέχεια με αυτό μπορείς να βγάλεις και άδεια παραμονής για 10 χρόνια και να βγάλεις διαβατήριο Παραγουάης. Υπηκότητα. Και υπηκοότητα Παραγουάης, ναι, όλα αυτά βγαίνουν. Λοιπόν, εδώ μας ρωτάνε κάποιοι. TikTok, η ζωή είναι καλύτερη από Ελλάδα? Εδώ στο TikTok, τι λες? Εμάς μας αρέσει να ταξιδεύουμε. Ναι. Άρα, οποιαδήποτε χώρα και να λέγατε, δηλαδή δεν είναι προσωπικό για την Ελλάδα. Ναι, προτιμούμε αυτόν τον τρόπο ζωής. Να ταξιδεύουμε μόνιμα. Ναι, η ζωή είναι πολύ διαφορετική πάντως εδώ από την Ελλάδα. Η Λατινική Αμερική είναι έτσι λίγο άλλο στυλ. Πολύ κρίς. Πώς βρήκαμε την Ελλάδα φέτος, λέει η Λίλη. Πολύ ωραία, ήταν υπέροχη. Να πω την αλήθεια. Εγώ θα την πω την αλήθεια. Άντε, πες την. Είμαστε σαν μπαλάκι του πινκ-πονγκ. Μετακινούμασταν σχεδόν κάθε μέρα σε άλλη πόλη. Ναι. Είχαμε πάρα πολύ όμορφες στιγμές, πάρα πολύ όμορφες εμπειρίες. Γνωρίσαμε ανθρώπους. Μας χαιρετούσαν στον δρόμο όλοι. Όλοι. Δηλαδή πηγαίναμε μια βόλτα και μας σταματούσαν. Το Google Maps έλεγε θα φτάσουμε σε 10 λεπτά και φτάναμε σε 30. Ποια 30? Αν μιλούσαμε 10 λεπτά με τον καθένα, φτάναμε σε 1,5 ώρα. Στην Καβάλα. Στην Καβάλα έδωσε πόνο. Δεν μπορούσαμε να περπατήσουμε, παιδιά, δεν ξέρω. Δυσκολεύομαι. Θα γυρίσω στην Καβάλα με κουκούλα. Έλα, είναι και ωραίο. Απλά ταυτόχρονα, καμιά φορά μπορεί και να βιάζεσαι. Ναι, βιάζεσαι. Και λες τώρα τι θα κάνω, γιατί θέλεις κιόλας να γνωρίσεις όλους τους ανθρώπους. Ευχαριστούμε, Αλέξανδρε, από την Κύπρο. Λοιπόν, να πούμε για την απάντηση εδώ στον Ίκαρους, η πιο όμορφη χώρα της Λατινικής Αμερικής κατά την άποψή μας. Βραζιλία, ναι, Βραζιλία. Κατά την άποψή μας. Δεν είναι δίκαιο, γιατί η Βραζιλία είναι ολόκληρη ήπειρος. Η Βραζιλία είναι σχεδόν όλη η ήπειρος της Λατινικής Αμερικής. Είναι 85% της ήπειρου της Ευρώπης, δηλαδή έχει απ' όλα. Λοιπόν, περνάμε λίγο να απαντήσουμε και σε κάποια σχόλια. Έχουμε 6 ώρες διαφορά, Αναστασία. Και Νίκο, εδώ στο Facebook που ρωτάς, στην Παραγουάη δεν είναι 3, είναι 5. Προηγουμένως είχαμε 7 ώρες διαφορά ώρας και πριν μία εβδομάδα άλλαξε η ώρα στην Παραγουάη. Believe it or not, αλλάζουν σε διαφορετικές μέρες τα ωράρια σε κάθε χώρα. Για παράδειγμα, μπορώ να σας πω ότι άλλαξε τώρα στην Παραγουάη την προηγούμενη εβδομάδα. Σε κάνα 2 εβδομάδες θα αλλάξει στην Αμερική και στη συνέχεια την επόμενη εβδομάδα θα αλλάξει στην Ευρώπη. Ό,τι να είναι.
Φαντάζεστε τι γίνεται με τα μαθήματα. Εγώ ευτυχώς, όλοι μου οι μαθητές αυτή τη στιγμή φέτος είναι στο ίδιο time zone, αλλά παλιά είχα μαθητές που ήταν στον Καναδά, είχα μαθητές που ήταν στην Αγγλία. Καμιά φορά. Ναι, εντάξει, Αγγλία, Πορτογαλία είναι το ίδιο time zone. Εκεί έχω μαθητές. Είχα Γερμανία, είχα Ρωσία. Και καμιά φορά τα time zone πέφτουν το ένα πάνω στο άλλο και έπρεπε να αλλάζω μαθητές για 2 εβδομάδες μέχρι να αλλάξει το άλλο ωράριο, να πέσουν ξανά το ωράριο σωστά. Τέλος πάντων. Και δεν θα επιλέγαμε να μείνουμε σε κάποια χώρα για πάντα. Για πάντα. Μας έχετε μάθει τώρα. Το πάντα είναι too much. Έχουμε εθιστεί στη μετακίνηση. Υπερβολικά βαριά λέξη το πάντα. Δεν υπάρχει τίποτα για πάντα. Γιατί Παραγουάη ζωή, θα σου πω. Πρώτον, 0% φόρος εισοδήματος από τη στιγμή που βγάζεις χρήματα από το εξωτερικό. Αν τα χρήματά σου τα έβγαζες εντός Παραγουάης, θα πλήρωνες 10% φόρο. Άρα έχεις 0% φόρο εδώ. Ταυτόχρονα είναι πολύ εύκολο να ταξιδεύεις εντός Λατινικής Αμερικής με μια ταυτότητα της Παραγουάης και ενδεχομένως να μπορείς να το εκμεταλλευτείς σε βάθος χρόνου, να έχεις κάποια άλλα προνόμια ως Παραγουανός κάτοικος. Υπάρχουν κάποιες ευκαιρίες εδώ που πολλοί άνθρωποι έρχονται να επενδύσουν στην Παραγουάη, Ρώσοι ιδίως, Γερμανοί, πολλοί Ολλανδοί. Είναι πολύ φτηνά, πολύ οικονομικά εδώ τα πράγματα. Και υπάρχει πολύ μεγάλο περιθώριο για εξέλιξη και βελτίωση εδώ στην Παραγουάη. Εδώ είναι 5 το απόγευμα, όχι 3 το μεσημέρι. Είναι 5. Τις μέρες που ξεκουραζόμαστε, όταν έχουμε χρόνο, που έχει συμβεί λίγο εδώ στην Παραγουάη, γιατί όπως είπα στην Ελλάδα δεν είχαμε χρόνο να κάνουμε τίποτα. Ναι, πραγματικά η Ελλάδα προσπαθούσαμε να τα συμπυκνώσουμε όλα γιατί ήταν επίγον, έπρεπε να φύγουμε τον Σεπτέμβριο που επιστρέφουν οι μαθητές μου στα σχολεία και τα ωράρια γίνονται πολύ άσχημα για μένα εκεί. Εκεί διδάσκω δηλαδή από τις 6 το απόγευμα μέχρι τις 12 τα μεσάνυχτα, ας πούμε, και δεν μου αρέσει καθόλου. Ενώ εδώ, ας πούμε, 11, 10 το πρωί με 3-4 το μεσημέρι, κάτι τέτοιο και έχω σχολάσει. Αλλά τι κάνουμε τις μέρες που ξεκουραζόμαστε? Πάμε γυμναστήριο, κάνουμε ίσως χαλαρά ένα live που δεν έχουμε κάνει εδώ και. Ναι, εγώ φέτος έχω συμπυκνώσει τα μαθήματα Δευτέρα με Πέμπτη. Και άρα γενικά Παρασκευή με Κυριακή είμαστε λίγο πιο λαοί, με εξαίρεση κάποιες εβδομάδες που μπαίνουν κάποια εμβόλυμα μαθήματα. Αλλά Παρασκευή με Κυριακή εστιάζουμε σε αυτό που λέει η Νίκη. Εν τω μεταξύ, είχαμε και πολύ όμορφα νέα σήμερα. Επέστρεψαν διαφημίσεις στο Facebook. Μάλλον το Facebook μπερδεύτηκε. Εγώ πιστεύω ότι η Facebook μπερδεύτηκε. Με ενημέρωσε μία κοπέλα στα σχόλια. Και ξυπνάω και ανοίγω το κινητό και λέει: επέστρεψαν διαφημίσεις. Μπαίνω να δω. Αυτή τη στιγμή έχουμε διαφημίσει στη Facebook. Επέστρεψαν διαφημίσεις. Η YouTube ήδη δεν είχαμε κάποιο πρόβλημα με τη YouTube. Από τη στιγμή που βάλαμε όλα μας τα στοιχεία, κανένα πρόβλημα λέει ότι μπορούμε να έχουμε διαφημίσεις στα βίντεο, όπως όλοι οι content creators. Απλά το YouTube είναι πολύ λίγο. Απλώς ακόμα δεν έχει φτάσει ο λαός στο YouTube. Σιγά σιγά φτάνει. Βλέπουμε βέβαια και αυτή τη στιγμή έχουμε 44 άτομα. Καλά βλέπω. Έχουμε πολλές ερωτήσεις και δεν τις έχω απαντήσει. Εγώ τις απαντώ αυτές. Είναι δικές μου. Κάποιος λέει, αγαπάει, ο Chris αγαπάει την υπερένταση της Νίκης και την επεξηγηματική σχολείου στα Τυρών. Εντάξει, εγώ τα βλέπω τώρα. Chris, διδάσκω μαθητές γυμνασίου, λυκείου αλλά Αγγλίας. Κατά κύριο λόγο, 15 με 18 ετών είναι οι μαθητές μου. Διδάσκω GCSE, A-Levels και IB. Είναι εντελώς του εξωτερικού τα συστήματα. Δεν έχω καμία σχέση με το ελληνικό σύστημα. Αναστάσεις, είναι δύσκολη η ζωή μας εδώ καθημερινά? Όχι, είναι το αντίθετο από δύσκολη. Έχουμε χαλαρώσει. Μετά την Ελλάδα, πραγματικά, γιατί στην Ελλάδα προσπαθούσαμε να συμπυκνώσουμε όλα αυτά τα πράγματα που θέλαμε να κάνουμε μέσα σε πολύ μικρό χρονικό διάστημα. Θέλαμε να έχει Πελοπόννησο να πάμε και αυτή. Νομίζετε ότι θα γυρίσουμε όλη την Ελλάδα και την Κύπρο μέσα σε 60 μέρες? Ταυτόχρονα δουλειά, εγώ ήμουν, ας πούμε, κοιτούσαμε το GPS να φτάσουμε κάπου. Ταυτόχρονα έκλεινα ξενοδοχείο στην Booking, φτάνοντας στο Ηράκλειο. Θυμάμαι, μόλις κλείσαμε το ξενοδοχείο και φτάνουμε 15 λεπτά μετά. Και λένε, ρε παιδιά, πού το βρήκατε το δωμάτιο? Η ακύρωση έγινε πριν μισή ώρα. Πώς το κλείσατε? Άμα θυμάσαι που πήγαμε κάπως έτσι με τη Χρυσάνθη. Άστο. Και εγώ προσπαθούσα να έκανε editing. Reschedule βιντεάκια, γιατί δεν γίνεται. Και αυτό με τα βιντεάκια, τι δουλειά. Στην Παραγουάη, όχι, δεν θα είμαστε μόνιμα, παιδιά. Απλώς προσωρινά, σε 1-2 εβδομάδες φεύγουμε Ουρουγουάη. Αντιγόνη, τι μάθημα διδάσκω μαθηματικά στο εξωτερικό. Αγγλία κατά κύριο λόγο. Λοιπόν, έχουμε την Ντόρα η οποία ρωτάει πού είμαστε και έχει μέρα. Είμαστε στην Παραγουάη και είναι 5 ώρα. Θωμάς, Γιάννενα, Ζαγοροχώρια, Τζουμέρκα. Δεν έχουμε έρθει όντως. Αναστασία τη λένε, όχι Αναστάση. Πού? Α, δεν βλέπω καλά, συγγνώμη. Από εδώ είναι και ο ήλιος, δεν βοηθάει. Sorry, Αναστασία. Λοιπόν, εδώ τι έχουμε? Γεια σου Κώστα από Θεσσαλονίκη. Αυτό είναι το Facebook, έτσι, ωραία. Στο Facebook έχουμε 575 άτομα Σάββατο βράδυ. Wow, ρε παιδιά, τι κάνετε? Έχει καλό καιρό από ό,τι είδα λίγο στη Θεσσαλονίκη. Ναι. Κάποιος είπε ότι έχει 30 βαθμούς στην Αθήνα. Ναι, στη Θεσσαλονίκη είδα ότι είναι καλός καιρός. Το Νοέμβριο έχει ορεινό τρέξιμο στα Μέθανα. Μπείτε στην ομάδα για να μπορέσουμε. Όποτε μπορέσουμε θα μπούμε. Ευχαριστούμε, Ευγένεια. Λοιπόν, τι έχουμε παρακάτω? Για την Παραγουάη. Τα είπαμε προηγουμένως. Για την Παραγουάη μας εξυπηρετεί φορολογικά και για διάφορους άλλους λόγους. Βασικά να πω εγώ την αλήθεια για την Παραγουάη. Ναι. Είναι υπέροχοι άνθρωποι. Είναι πάρα πολύ καλοί άνθρωποι. Πράγμα. Ναι. Είναι απλά πάρα πολύ καλοί.
Μας πηγαίνουν με το αυτοκίνητο τους παντού, μας προσφέρουν φαγητό στον δρόμο, μας χαιρετάνε, μας ρωτάνε όλοι από πού είμαστε, προσφέρονται να μας βοηθήσουν. Θέλουμε να τους πληρώσουμε, λέμε για τις υπηρεσίες, λένε τίποτα. Τίποτα. Και την επόμενη φορά που θα έρθετε, θα βγούμε, θα περάσουμε ωραία, θα πάμε για καραόκε, θα πάμε για πάρτι. Με το που έρθετε, θα με πάρετε τηλέφωνο να σας πάρω από το αεροδρόμιο, δεν θέλω να πληρώσετε τίποτα. Μα όχι, σας παρακαλώ. Όχι. Θα έρθει σπίτι μου, θα φάμε, θα κάνουμε μπάρμπεκιου. Και έχουμε γυρέψει και παραπάνω τσίπα γουασού, ορίστε μια σακούλα. Μαζί με φαΐ. Πάρτε το φαΐ, πάρτε το, ετοιμάσαμε στο σπίτι, έχουμε εξτρά πάρτε το. Δεν έχουμε ζήσει κάτι τέτοιο. Απίστευτα. Δεν ξέρω πού προέρχεται όλο αυτό. Διψάνε για να σε φιλοξενήσουν, ρε παιδί μου. Δεν καταλαβαίνω. Δεν έχουν έρθει, μάλλον δεν έχει έρθει αρκετός κόσμος ακόμα. Δεν υπάρχει χωρεσμός, οπότε είναι. Και εμείς την αγαπάμε πολύ την Παραγουάη. Ναι. Και έχουμε μάθει και κάποιες λέξεις στα γκουαρανί. Ναι. Και οι άνθρωποι ενθουσιάζονται. Όλοι τους τις λέμε. Εδώ λέει η Αναστασία ότι έχουμε πολύ ωραίο σώμα. Πολύ ωραία σώματα. Ευχαριστούμε πολύ. Η γυμναστική κάνει διαφορά. Και ο Κρίς όμως λέει ότι του αρέσει που συνδυάζουμε την άθληση με τις επιστήμες. Σωστό. Γιατί χάνεις από το ένα όταν κάνεις λίγο από το άλλο. Κατάλαβες. Ναι, εγώ λύνω εξώσεις στο διάδρομο. Λοιπόν. Ψέματα. Αλλά την επόμενη, live από το διάδρομο με εξώσεις. Λοιπόν, ευχαριστούμε Θωμά στο TikTok. Με το φαγητό είμαστε OK εδώ, Φωτεινή, στο TikTok. Μια χαρά. Γεια σας, παιδιά. Ποιος είπε όλα? Λάουρα, γεια σου στην Ελλάδα. Γεια σου, μαμά. Καλησπέρα. Εξωτική Κοζάνη, Αθανασία. Να περνάς υπέροχα στην Κοζάνη. Τι έχουμε άλλο? Εδώ έχουμε σχόλια που μας χαιρετάνε, μας χαίρονται. Γεια σου Μαντίνα, ευχαριστούμε πολύ. Γεια σου Λιάννα. Έχει εγκληματικότητα ή Καρούς? Δεν έχει εγκληματικότητα. Πραγματικά δεν έχει. Δηλαδή, πολλοί λένε. Εμείς δεν έχουμε βιώσει επικίνδυνοτητα στους δρόμους που το είχαμε νιώσει λίγο στην Κολομβία. Κολομβία, Βραζιλία. Ναι. Αλλά εδώ οι άνθρωποι λένε να προσέχεις. Οι άνθρωποι εδώ είναι κακοί. Ναι. Εμείς έχουμε γνωρίσει τους καλύτερους. Μόνο καλούς. Έχει τύχει να πάμε να πληρώσουμε περισσότερα χρήματα, να μπερδέψουμε 50 με 50. Κατά λάθος τα μπερδεύω τα χαρτιά και δίνω 50 αντί για 50.000. Προσέχετε, λέει, γιατί εδώ οι άλλοι δεν είναι πολύ τίμοι άνθρωποι, μπορεί να σας τα πάρουν. 3 φορές έχω δώσει 50.000 αντί για 5.000 μέχρι να μάθω τα χαρτονομίσματα. Και μου τα έδωσαν πίσω τέλος πάντων. 2 ή 3, ναι, δεν είναι. Εγκληματικότητα, παιδιά, είναι σαν χωριό εδώ. Δεν έχει. Λοιπόν, τι έχουμε παρακάτω? Είναι φθηνά εδώ. Είναι πανφθηνά. Παιδιά, είναι η πιο φθηνή χώρα που έχουμε επισκεφτεί μαζί με την Κολομβία. Και συνολικά. Περού, ναι. Κοιτάξτε. Εδώ είναι λίγο πιο ακριβή η διαμονή. Εδώ η διαμονή είναι λίγο ακριβή. Το πρόβλημα είναι δεν έχουν αρκετά Airbnb και Booking, οπότε δεν υπάρχει πολύς ανταγωνισμός και ανεβαίνουν λίγο οι τιμές. Στο Περού με 10 ευρώ νομίζω είχαμε βρει. Είχαμε βρει ξενοδοχείο με 10 ευρώ, πισίνα, ξενοδοχείο, τέτοια. Εντάξει, δεν ήταν σαν αυτό που έχουμε τώρα. Τώρα έχουμε λίγο ανέβει επίπεδο τελευταία. Ναι. Γιατί θέλαμε. Αυτές είναι οι διακοπές μας λίγο τώρα. Δηλαδή την Ελλάδα άρχισαν για μας. Εδώ χαλαρώσαμε. Είχαμε το τζακούζι, το γυμναστήριο, την πισίνα. Και επειδή θέλουμε να πηγαίνουμε τακτικά γυμναστήριο, είναι σημαντικό να είναι κοντά. Άμα είναι στην άλλη άκρη της πόλης, πού να πας στο γυμναστήριο? Και άρα κλείνουμε λίγο σπίτια που προσπαθούμε να έχουν και γυμναστήριο, τα οποία έχουν υψηλότερη τιμή. Η Βάσια ρωτάει στο TikTok αν είναι πώς είναι η οικονομία εδώ στην Παραγουάη και αν είναι φτωχοί οι άνθρωποι. Ναι, είναι χαμηλή η οικονομία. Ο βασικός μισθός είναι γύρω στα 340 ευρώ, κάπου εκεί. Βέβαια, υπάρχουν άνθρωποι που βγάζουν αρκετά περισσότερα λεφτά από αυτά. Ο μέσος όρος είναι παραπάνω. Οι ταξιτζίδες σε Uber βγάζουν 2 με 3 βασικούς μισθούς. Βγάζουν 2-3 βασικούς μισθούς, όντως. Γιατί ρωτάμε λίγο τον κόσμο έτσι πόσα βγάζουν. Οι καθηγητές βγάζουν επίσης γύρω στους 2 με 3 βασικούς μισθούς και βγαίνουν σύνταξη αρκετά νωρίς επίσης. Βγαίνουν στη σύνταξη στα 55 οι καθηγητές και μείον 1 έτος για κάθε παιδί που έχουν. Οι στρατιωτικοί επίσης και αστυνομικοί νομίζω έχουν ένα παραπλήσιο καθεστώς. Άρα κάποιοι δημόσιοι υπάλληλοι έχουν γενικά αρκετά καλές συνθήκες. Οι πιο φτωχοί άνθρωποι εδώ πέρα είναι αυτοί που βγάζουν βασικό μισθό δουλεύοντας σε ένα κατάστημα. Δηλαδή αυτοί που δουλεύουν σε ένα κατάστημα και πουλάνε κάτι, καθαριότητα. Αλλά έχουμε γνωρίσει μια κυρία που δουλεύει σε καθαριότητα σε σπίτι, σε ξενοδοχείο. Και λέει, παρόλο που βγάζω βασικό μισθό και εγώ και ο σύζυγός μου, έχουμε καταφέρει να αγοράσουμε το δικό μας σπίτι, το δικό μας αυτοκίνητο και να ζούμε μια αξιοπρεπή ζωή. Πάμε και για ένα ταξίδι, λέει, που και που. Ναι. Αλλά πολύ δύσκολο με βασικό μισθό εδώ ζορίζει το πράγμα, δεν βγαίνει εύκολα. Βλέπω μια διαφορά όμως με την Κολομβία. Στην Κολομβία υπάρχουν πάρα πολλοί άστιγοι άνθρωποι. Άπειροι άστιγοι στην Κολομβία. Ενώ εδώ δεν το βλέπεις. Εδώ είναι λίγοι, πολύ λίγοι. Εδώ είναι πολύ εργατικοί οι άνθρωποι στην Παραγουάη. Ξυπνάνε 4-4 το πρωί, ετοιμάζονται για δουλειά, ετοιμάζονται που είναι γεμίζουν ένα δοχείο, ένα θερμό. Μάτε που πίνουν οι Αργεντίνοι. Οι Αργεντινοί πίνουν μάτε, δηλαδή ζεστό τερερέ. Εδώ πίνουν συνήθως οι ηλικιωμένοι, μας είπαν, περισσότερο το ζεστό, ιδίως το πρωί. Ενώ οι υπόλοιποι πίνουν συνήθως τερερέ, που είναι το κρύο, αυτό το τσαγάκι που έχουν. Πώς έχουμε βρει στο φραπέ μας, αυτοί πίνουν τερερέ όλη μέρα. Έχουν και ένα μεγάλο. Πώς το λένε, θερμός. Θερμός, αλλά και κρύο μπορεί να είναι.
Ναι. Τόσο μεγάλο. Ναι, είναι τέρας. Το πατάνε από πάνω και γεμίζουν με τερερέ τους. Και έχουν τερερέ όλη μέρα, ετοιμάζονται να πάνε στη δουλειά, δουλεύουν από τις 5-6 το πρωί μέχρι ας πούμε 5-6 το απόγευμα. Οι ταξιτζίδες παράνε 12 ώρα, έτσι, δουλεύουν 12 ώρα. Καθημερινά. Ναι. Οι περισσότεροι μας λένε δουλεύουν 12 ώρα, κάποιοι δουλεύουν 7 ημέρα. Σας λέω κυρίως για τους ταξιτζίδες, γιατί μιλάμε πολύ με αυτούς. Έτσι, μαθαίνουμε πάρα πολλά από αυτούς. Η Παραγουάη έχει επίσημη γλώσσα τα Γκουαρανί ή τα Ισπανικά? Ισπανικά και Γκουαρανί, για να τιμήσει την παράδοση του Γκουαρανί. Ισπανικά. Έχουμε συζητήσει με ανθρώπους και λένε ότι ψιλοχάνονται δυστυχώς τα Γκουαρανί πλέον στους νέους. Ναι, γιατί τι γίνεται, οι άνθρωποι στο. Πώς το λένε το interior, μωρέ, στα ελληνικά, στην επαρχία. Οι άνθρωποι στην επαρχία μιλάνε κυρίως Γκουαρανί. Εδώ στην Ασουνσιόν. Εκεί μιλάνε κυρίως Γκουαρανί και μάλιστα υπάρχουν άνθρωποι. Όχι, για την Ασουνσιόν λέω ότι μιλάνε για παρά που είναι ένας συνδυασμός από Γκουαρανί και Ισπανικά. Στο interior, δηλαδή στην επαρχία, μιλάνε κυρίως Γκουαρανί. Δηλαδή μιλάνε τη γλώσσα, ας πούμε, των γηγενών. Οι άνθρωποι οι οποίοι έρχονται για δουλειά στις μεγάλες πόλεις σιγά σιγά μαθαίνουν τα Ισπανικά γιατί χρειάζονται για να τα χρησιμοποιήσουν και μετά οι επόμενες γενιές χάνουν τα Γκουαρανί. Και έτσι με την αστικοποίηση της Παραγουάης χάνεται η παράδοση των Γκουαρανί και περνάνε σιγά σιγά στα Ισπανικά. Οι άνθρωποι βέβαια των μεγάλων πόλεων μιλάνε γιοπαρά, που είπε η Νίκη προηγουμένως, που είναι μια μίξη, ένα μείγμα από Ισπανικά με Γκουαρανί. Και άμα δεν θέλουν να καταλάβεις, δεν καταλαβαίνεις τίποτα. Και τα βιβλία στα σχολεία, στο δημοτικό κτλ. Έχουν τις επικεφαλίδες στα Ισπανικά, Καστεγιάνο, και από δίπλα υπάρχει παρένθεση με την αντίστοιχη λέξη στα Γκουαρανί. Λοιπόν, άρα είναι και τα δύο. Να χαιρετήσουμε και λίγο κόσμο εδώ, να απαντήσουμε και κάποιες ερωτήσεις. Εδώ έχουμε την Ειρήνη από τη Θεσσαλονίκη. Γεια σου, Ειρήνη. Κάποιον στο Ρέθυμνο. Γεια σου, Λέφας Black. Εδώ τι έχουμε, μία ερώτηση για το ιατρικό. Λίλη, μας ρωτάει τι κάνουμε σε περίπτωση προβλήματος ιατρικής περίθαλψης. Δεν μας έχει τύχει, αλλά θα πάμε ιδιωτικά. Εδοντίατρο έχουμε πάει. Μας έχει τύχει να πάμε. Εσύ στην Αργεντινή που έχεις πάει, το έχουμε ξαναπεί βέβαια. Στην Αργεντινή είχα πάει στην. Πώς τη λέγανε την πόλη? Μάρντελ Πλάτα. Μάρντελ Πλάτα είχα πάει σε μια ιδιωτική κλινική. Είχα κάτι πόνο στην καρδιά, τελικά ήταν μυϊκό. Μου κάνανε καρδιογράφημα, μου κάνανε αξονική. Πώς το λέω, όχι αξονική. Ακτινογραφία θώρακος και μου κάνανε και εξέταση. Και μου βγήκε 15 ευρώ. Δεν είχα κάποιο πλάνο ιδιωτικό, υγείας κλπ. Οπότε το πάμε έτσι. Ό,τι χρειαστεί, απλώς πληρώνουμε επί τόπου. Και έχουμε μειώσει πάρα πολύ τα έξοδα μας τα ιατρικά σε σχέση με πριν που είχαμε πλάνο στην Βραζιλία και στην Αγγλία. Ήταν αρκετά πιο ακριβά εκεί. Ενώ τώρα πληρώνουμε όποτε προκύψει, επειδή είναι πολύ οικονομικά, μπορούμε να πάμε ιδιωτικά χωρίς κανένα πρόβλημα. Πόσα χρόνια λείπουμε από την Ελλάδα? Λείπουμε εγώ από το 2015 και εσύ από το 2017. Καλά το λέω. Γνωριστήκαμε στη Θεσσαλονίκη, αλλά ο Κωνσταντίνος έφυγε πρώτος. Με παράτησε δηλαδή. Πλάκα κάνω. Η Νίκη τελείωνε τις σπουδές της. Εγώ πήγα να αρχίσω ένα μάστερ. Και έτσι, εγώ ήμουν στο εξωτερικό, η Νίκη τελείωνε τις σπουδές της. Φυσικοθεραπεία, εγώ τελείωσα. Εγώ ήμουν στην Ολλανδία, έκανα ένα μάστερ μαθηματικών που δεν μου άρεσε, ερευνητικό. Έρευνα στην Άλγεβρα και βιομετρία. Δεν μου άρεσε καθόλου να κάθομαι μπροστά από το Καληνύχτα, Αναστασία. Καληνύχτα, Αναστασία. Καλή ξεκούραση. Λοιπόν, οπότε εγώ έκανα το μάστερ μου στην Ολλανδία, δεν μου άρεσε και μετακόμισα μετά στην Αγγλία και έκανα ένα άλλο πτυχίο για καθηγητές που λέγεται PGC. Μετά το PGC στο Portsmouth έκανα ένα μάστερ στο Λονδίνο που ήταν Master in Mathematics Education στο UCL, ενώ παράλληλα εργαζόμουν σε ένα σχολείο που λέγεται Rochester Independent College και ήμουν καθηγητής μαθηματικών εκεί. Και επιτέλους, μετά από 2 χρόνια, η Νίκη τελείωσε τις σπουδές της και ήρθε και αυτή και μετακόμισε στο σχολείο που εργαζόμουν. Βέβαια, είχα έρθει στην Ολλανδία για 3 μήνες προηγουμένως. Ναι, και έχασα ένα εξάμηνο. Ήρθε για να με υποστηρίξει εκεί στην Ολλανδία που δεν ήμουν εγώ πολύ καλά ψυχολογικά. Με έπιασε μια περίεργη φάση εκεί στο ψυχολογικά στην Ολλανδία. Δεν σου άρεσε ο καιρός, δεν σου άρεσε το μάστερ σου, δεν έχεις κανέναν για παρέα, δεν μπορούσες να κάνεις φίλους. Ναι. Είχες αρχίσει και να τρως πάρα πολύ. Είχες γίνει, ας πούμε, διπλάσιος. Ναι, πήρα πολλά κιλά. Και μετά. Άντε να τα χάσεις κιόλας. Και μετά λέω, Νίκη, έλα λίγο, χρειάζομαι βοήθεια κλπ. Ήρθε η Νίκη για 3 μήνες, γύρισε μετά στην Ελλάδα. Μετά πήγα στην Αγγλία, ήρθε και η Νίκη για 1 μήνα πριν τη σχολή της που άνοιξε. Κάναμε και δουλειές εκεί, πιάσαμε δουλειά. Μετά γύρισες πίσω. Ως φροντίστρια. Ναι. Αρχικά είμαι ένα σπίτι μιας κυρίας μόνιμα, 24 ώρες δηλαδή ήταν η δουλειά. Live-in carer λέγεται αυτό στην Αγγλία. Όποιος ενδιαφέρεται να το ψάξει. Τώρα βέβαια δεν ξέρω με τον Brexit τι διαδικασία χρειάζεται, αλλά νομίζω ότι άμα. Γίνεται. Σίγουρα γίνεται. Ναι, είναι στα shortage επαγγέλματα. Έχουν μια λίστα από shortage επαγγέλματα. Όποιος ενδιαφέρεται για αυτό το επάγγελμα, να πούμε ότι βγάζεις περίπου 600 λίρες την εβδομάδα στην Αγγλία ως live-in carer, αυτό που έκανε η Νίκη. Τότε. Τότε, τώρα μπορεί να έχει ανέβει. Μένεις μέσα, συνήθως μένεις
3 εβδομάδες μέσα και βγαίνεις για μία ώρα το μεσημέρι ίσως. Και μετά σου δίνουν μία εβδομάδα να φύγεις. Ή κάποιοι σου δίνουν κάποια agencies 2 εβδομάδες μέσα, 2 εβδομάδες εκτός. Διαλέγεις. Αν έχεις κάποιους φίλους συγγενείς στην Αγγλία, μπορείς να μένεις στο σπίτι τους όταν δεν είσαι εκεί και εργάζεσαι, ας πούμε, ως φροντιστής. Πολλοί το κάνουν για μερικούς μήνες, μαζεύουν χρήματα και στη συνέχεια φεύγουν. Κάνουν κάτι άλλο. Εγώ γνωρίζω άτομα που ταξιδεύουν έτσι. Ουσιαστικά μπορεί να δουλεύουν 6 μήνες συνεχόμενα και 6 μήνες πάνε να ταξιδεύουν στην Ασία. Ναι, δηλαδή 6 μήνες φαντάσου, αν δουλεύεις 3 εβδομάδες με 600 λίρες, βγάζεις 1.800. Αλλά κάποια στιγμή παίρνεις ένα διάλειμμα. Άμα παίρνεις 1.800, μπορείς να τα βάλεις σχεδόν όλα στην άκρη, 1.800 το μήνα, 6 μήνες, 6.848 και 6 χιλιάρικα. Μπορείς να βάλεις δηλαδή, ας πούμε, 10-11 χιλιάρικα λίρες σε ένα εξάμηνο και μετά φεύγεις. Και λες, τα μάζεψα. Λοιπόν, να απαντήσουμε κάποιες ερωτήσεις εδώ που έχουμε. Ίκαρους, θέλει να πάει μόνιμα στην Ουρουάη, ποια είναι η γνώμη μας? Μείνε συντονισμένος. Μείνε συντονισμένος. Πάμε πολύ σύντομα να την εξερευνήσουμε. Δεν γνωρίζουμε για την Ουρουάη. Λένε ότι είναι ακριβή. Το μόνο που ξέρουμε από τους ανθρώπους εδώ είναι ότι είναι ακριβή. Ξέρουμε επίσης ότι η προφορά. Πολύ ακριβή. Ας πούμε, σαν τη Βόρεια Ευρώπη. Θα δούμε. Σκανδιναβία. Επίσης η προφορά της μοιάζει με την Αργεντινή. Αυτό το ξέρουμε. Μόνο αυτό ξέρουμε. Αν ζυγιζόμαστε συνέχεια, τι πρόγραμμα έχουμε? Όχι, δεν ζυγιζόμαστε. Ποτέ. Ο καθρέφτης όμως είναι πολύ καλή λύση. Μας λέει που πάει το πράγμα. Ποιος ενδιαφέρεται να χάσει κιλά? Πρέπει να κάνουμε ένα συγκεκριμένο βίντεο. Εγώ πάντως θέλω και αυτή τη στιγμή το κάνω. Έχουμε αρχίσει λίγο αυτές τις μέρες να μπαίνουμε σε πρόγραμμα, το οποίο σημαίνει ότι το πρωινό μας το έχουμε σμπρώξει. Ναι. Έχουμε την πρόξη πρωινό, άρα χάνουμε ένα γεύμα. Λοιπόν, Δήμητρα, πού είναι η βάση μας? Δεν υπάρχει βάση. Αλλάζουμε χώρα ανά 2 με 3 μήνες. Νεφελάκι, είμαστε εδώ στην Παραγουάη. Μαρία, το αυγενικό της. Αυτό είναι περσινά ξινά σταφύλια. Όχι. Τώρα κατάλαβα. Έχει η Μαρία αυγενικό, δεν μιλάει για το δικό σου. Σε ρωτάει τι της προτείνεις. Κοίταξε. Πρέπει να κάνεις ένα ωραίο μασαζάκι. Πρέπει να κινείς το λαιμό σου λίγο, να ρίξεις μερικά σημεία. Δεν ξέρω βέβαια πόσο καιρό το έχεις κιόλας. Έχεις πάθει κάποια ψήξη? Είναι χρόνιο το πρόβλημά σου? Υπάρχουν ασκήσεις που μπορούν να σε βοηθήσουν. Να κοιτάς προς το κάτω με το σαγόνι, να κοιτάς προς τα πάνω. Αυτά θα σου πω για τώρα. Καλή τύχη και περαστικά. Γεια σου και εκεί στο Baltimore, Maryland, USA. Hello. Καλά να περνάς. Τι έχουμε? Ευσταθία. Γεια σου Ευσταθία. Γεια σου Κέτη, από τα καλοκαιρινά Χανιά της Κρήτης, από που έχει και καταγωγή Νίκη. Αριστεία, γεια σου, τι κάνεις? Ευχαριστούμε πολύ. Σου δίνει και ένα κομπλιμέντο για τα ωραία σκουλαρίκια που αγόρασες πρόσφατα. Ευχαριστώ. Γεια σου Κλέρ, ευχαριστούμε πολύ. Γεια σου Στέλλα. Γιατί το κάνετε αυτό όμως, Νίκος? Καλή ερώτηση, γιατί το κάνουμε αυτό? Ποιο? Όλο, γενικά. Νίκο, ερώτηση για σένα. Γιατί το κάνεις αυτό που κάνεις εσύ? Γιατί κάνουμε το οτιδήποτε σε αυτή τη ζωή? Ο καθένας επιλέγει τη ζωή του, επιλέγει τους στόχους του. Εμείς... Να απαντήσω λίγο εγώ, περίμενα. Θα μπούμε τώρα στην απάντηση. Γιατί μας αρέσει να ανακαλύπτουμε νέες κουλτούρες, νέα φαγητά, νέους πολιτισμούς, να γνωρίζουμε ανθρώπους που σκέφτονται με διαφορετικό τρόπο από εμάς, οι οποίοι αλλάζουν και το δικό μας τρόπο σκέψης. Μας μαθαίνουν πράγματα. Εννοείται πως μια διαφορετική κουλτούρα και άνθρωποι έχουν μεγαλώσει αλλιώς. Δηλαδή, έχουν μεγαλώσει με έναν τρόπο που δεν μπορούμε καν να φανταστούμε, τον οποίο μόλις μας τον δώσουν, αλλάζουμε κι εμείς σαν άνθρωποι. Γινόμαστε καλύτεροι. Έχουμε περισσότερες γνώσεις. Είμαστε εθισμένοι στα ταξίδια, πολύ απλά. Και θέλουμε να μετακινούμαστε συνέχεια, ενώ ταυτόχρονα βρήκαμε τη λύση να ξοδεύουμε λιγότερα από όσα ξοδεύαμε ενώ ζούσαμε μόνιμα στην Αγγλία, όπου κατά μία έννοια είναι η δουλειά μου. Και έτσι βρήκαμε έναν τρόπο να είμαστε αλλού και να ξοδεύουμε και λιγότερα. Παράδειγμα, το TikTok, ας πούμε, και όλες αυτές τις πλατφόρμες δεν κάνεις skip και θες να πας πάντα στο επόμενο. Αυτό έχουμε πάθει κι εμείς, αλλά με τη ζωή. Με τις εμπειρίες, με τις χώρες. Βέβαια, το ωραίο είναι ότι επισκεπτόμαστε τις χώρες, τις εξερευνούμε σε 3 μήνες, όσο μας επιτρέπει η βίζα συνήθως. Και μετά ξέρουμε αν μας αρέσει ή δεν μας αρέσει, τι μας αρέσει, τι προτιμάμε και ξέρουμε ότι στο τέλος θέλουμε να γυρίσουμε. Σχεδιάζουμε και κατά μία έννοια το πλάνο για την μελλοντική μας ζωή, γιατί θέλουμε να έχουμε συνδέσμους παντού, να γνωρίζουμε ανθρώπους, να μπορούμε να συνεργαστούμε με ανθρώπους, να έχουμε καθηγητές σε διάφορες χώρες. Ας πούμε, για παράδειγμα, κάνουμε μαθήματα μουσικής με έναν καθηγητή από τη Βραζιλία. Μπορεί να κάνουμε μαθήματα Ισπανικών με κάποιον από τις χώρες που έχουμε επισκεφθεί εδώ ήδη. Δηλαδή, μας αρέσει να έχουμε αυτές τις διασυνδέσεις με ανθρώπους, με φίλους σε πολλές χώρες, ώστε να γίνουμε όσο μπορούμε παγκόσμιοι πολίτες σε βάση χρόνου. Λοιπόν, να απαντήσουμε και σε λίγο στο Facebook παραπάνω. Γεια σου Έφη, γεια σου Νίκο. Βασίλη, ναι, είναι. Μαρία Βάσκες. Απαντάμε όσο πιο πολύ μπορούμε με ευγένεια στα αρνητικά σχόλια. Μπάι σαπά, Μαρία. Todo bien. Έχουμε τη Μαρία, η οποία είναι από εδώ, από την Παραγουάη και ζει στην Γρέσια, στην Ελλάδα. Γεια σου. Λοιπόν, τι έχουμε, ταυτότητα ελληνική δεν θα έχετε όταν έρθετε εδώ? Ναι, έχουμε ζωή και ταυτότητα ελληνική.
Προς το παρόν τουλάχιστον. Τώρα θα αλλάξουν βέβαια. Έχουμε εκείνη την πλαστικοποιημένη που την κοιτάνε όλοι με μισό μάτι όταν τη δείχνουμε. Δεν πειράζει, λειτουργεί. Γιώτα, η ώρα εδώ είναι 5 και 4. Είναι 6 ώρες πίσω η Παραγουάη από την Ελλάδα. Καλό βράδυ, Πάτρα. Εγώ πάντως βλέπω και την πισίνα από πίσω και μου έρχεται να κάνω μια βουτιά. Θα κάνουμε σε λίγο μια βουτιά, θα την κάνουμε. Γεια σου στα μετέωρα, Άνθη. Σας αγαπάμε πολύ οι Βορειοελλαδίτες. Φιλιά από Θεσσαλονίκη. Γεια σου, ρε Άρη. Καρδάση. Γεια σας. πόσο τυχεροί είστε. Ευχαριστούμε, Γιώργο. Λοιπόν, Κωνσταντίνε, έκτακτο περιστατικό. Πάμε. Ανδρέας. Γεια σου, Ανδρέα, τι κάνεις? Έκτακτο περιστατικό, τι? Λέω τι έκτακτο περιστατικό. Ρε, ο Ανδρέας που είχαμε το έκτακτο με το δέντρο στην Κύπρο. Ο Ανδρέας είναι, νάτος. Ποιο δέντρο? Που είχαμε το θέμα με το δέντρο που πήγαμε έκτακτο περιστατικό. Ναι. Τόσες μέρες περάσαμε μαζί. Το είδα στην αρχή και λέω τι έκτακτο, παιδί, προέκυψε εδώ. Καλά είστε, φιλιά στην Κύπρο. Λοιπόν, Χρήστος Λάμπρου. Φιλιά στο μικρό Ανδρέα. Πολλά φιλιά. Χρήστος Λάμπρου, παιδιά από Θεσσαλονίκη είστε. Πότε φύγατε και πόσα χρόνια τώρα ταξιδεύετε συνέχεια? Νίκη μου, αν ήσουν ελεύθεροι θα με παντρευόσουν. Ωραία, ας αρχίσουμε από το τελευταίο. Συνήθως δεν παντρευόμαστε ανθρώπους που απλώς μας κάνουν ένα σχόλιο. Δεν ξέρω, νομίζω. Μήπως να το απαντήσεις εσύ αυτό? Εγώ όχι, δεν θα σε παντρευόμουν. Οκ, περνάμε τώρα στα υπόλοιπα. Είμαστε από Θεσσαλονίκη, ναι. Πότε φύγαμε και πόσα χρόνια ταξιδεύουμε μόνιμα? Φύγαμε από τη Θεσσαλονίκη το 2015, εγώ το 2017 η Νίκη και ζήσαμε εγώ στην Ολλανδία για 1 χρόνο, στην Αγγλία για 4 χρόνια. Η Νίκη ήρθε το 2017 στην Αγγλία, μείναμε 3 χρόνια μαζί και στη συνέχεια πήγαμε Βραζιλία, Ρίο ντε Τζανέιρο για 2 χρόνια που δούλευα σε ένα σχολείο που λεγόταν British School Ρίο ντε Τζανέιρο. Μετά γίναμε ομάδες και από τότε ταξιδεύουμε μόνιμα από το 2022 τον Ιούλιο. Τώρα πόσο έχουμε? 2 χρόνια και. 2 χρόνια και 3 μήνες. 2 χρόνια και 3 μήνες ταξιδεύουμε μόνιμα. Τα τελευταία 2 χρόνια έχουμε αλλάξει περίπου 180 σπίτια σε. Τι 180, τώρα αυξήθηκαν. 190, ξέρω εγώ. Πρέπει να μετρήσουμε. Σε 8 χώρες, κάτι τέτοιο. Λοιπόν, προχωράμε. Δώρα. Ευχαριστούμε πολύ. Πολλά φιλιά στην Κύπρο. Θέλουμε να πάμε για Βενεζουέλα. Ο Μπάμπης λέει είναι πολύ όμορφη η Βενεζουέλα. Θέλουμε να πάμε. Πολλοί μας λένε είναι επικίνδυνα, είναι χάλια. Δεν πιστεύω πια. Αφού αυτό μας λένε πάντα. Θα πάμε. Όλοι μας λένε ότι είναι επικίνδυνα και μετά πάμε και είναι εντάξει. Η Κολομβία είναι επικίνδυνη, εντάξει. Ναι. Λοιπόν, δεν βγαίνει το σπίτι σου και σε πυροβολάνε. Άρης στην Ολλανδία. Who had hit, mein Freund? Άλλες Hut. Καλά είσαι? Λοιπόν, Τζέσι, μπράβο μας. Καλά κάνουμε τα ταξίδια και να συνεχίζουμε με υγεία. Σας ευχαριστούμε πολύ. Γεια σας, παιδιά. Αν έπρεπε να επιλέξουμε σε μία από τις χώρες που έχουμε ταξιδέψει να μείνουμε μόνιμα, ποια θα διαλέγαμε? Καμία. Μόνιμα. Περίμενα κάτι πιο special, αλλά ναι. Λέει η Βας, ερώτηση Νίκη, δεν νιώθει ανασφάλεια εγωιστικά και μόνο που το remote εισόδημα στο οποίο βασίζει το lifestyle της είναι το εκπροσωπείο ενώ η ίδια δεν έχει έσοδα? Έχουμε έσοδα. Έχουμε έσοδα. Κοίταξε, εγώ ζήτησα από την Νίκη να παρατήσει τα μαθήματα yoga για να ασχοληθεί περισσότερο με τα social media. Μέχρι που κάποια στιγμή θα υπάρξει ένας τρόπος να είναι λίγο πιο σημαντικό το εισόδημα. Όποιο εισόδημα έχουμε από τα social media ουσιαστικά είναι κατά κύριο λόγο χάρη στην Νίκη, γιατί εγώ δεν ξέρω καν να μπαίνω στο TikTok. Οπότε, ναι, δεν υπάρχει κάποια ασφάλεια εκεί. Να πω την αλήθεια, ενδεχομένως να ασχοληθούμε και λίγο πιο επαγγελματικά με τα ταξίδια και με όλο αυτό. Και αυτή τη στιγμή συζητάμε με διάφορους ανθρώπους για να μπορέσουμε να κάνουμε μια πιο μόνιμη συνεργασία, αλλά δεν μπορούμε να μιλήσουμε ανοιχτά για αυτό το ζήτημα ακόμη. Γιατί δεν ξέρουμε, όχι γιατί κρατάμε μυστικά. Ναι. Για να μην αρχίσουμε να λέμε ότι να είναι. Και κάποια στιγμή ενδεχομένως να είναι αυτή η δουλειά μας. Αλλά φυσικά, όπως ξέρετε, στα social media τα πρώτα 3 με 10 χρόνια δεν βγάζει τίποτα. Εγώ τον Κωνσταντίνο δεν θέλω να δουλεύει μαθήματα όλη μέρα. Θέλω να ταξιδεύουμε περισσότερο, να το κάνουμε σαν εργασία αυτό. Δηλαδή να τραβάμε βίντεο, να ταξιδεύουμε γιατί μας αρέσει. Ναι. Τώρα, με έχουμε να δουλέψουμε και 10-12 ώρες τη μέρα, όπως έκανε ο Κωνσταντίνος τον Μάιο, που ήμασταν στο Ρίο, νομίζω, και δεν μπορούσαμε καν να βγούμε από το σπίτι. Στο Ρίο ήταν το καρναβάλι, ήταν το Φεβρουάριο αυτό. Ξαναπήγαμε στο Ρίο. Όχι τον Ιούνιο. Το Μάιο ήμασταν στην Παραγουάη. Δηλαδή αυτό που λες. Συνεχίζει για μήνες βασικά. Ναι. Πέρυσι, ας πούμε, πάρα πολλούς μαθητές. Πέρυσι πήρα πάρα πολλούς μαθητές, δεν έπρεπε. Και τι γίνεται με το επάγγελμά μας? Θέλουν οι μαθητές 1-2 ώρες τη εβδομάδα, ωραία, τέλεια. Παίρνεις εσύ πολλούς, έχεις 20-25 ώρες, λες ωραία. Έρχεται η ώρα των εξετάσεων, θέλω 5 ώρες, θέλω 6 ώρες, θέλω 10 ώρες. Όλοι πριν τις εξετάσεις και λες, πού να σε βάλω, ρε φίλε μου, ας πούμε. Η μέρα έχει 24 ώρες. Αλλά κάπως τα καταφέρνω. Τελικά έχει 25. Τα κατάφερα. Αλλά ναι, η Νίκη αυτό που λέει είναι ότι ουσιαστικά εμείς έχουμε αυτό το χόμπι, τα ταξίδια, και θέλουμε να ασχοληθούμε λίγο πιο επαγγελματικά. Δεν βγάζαμε για πάρα πολύ καιρό χρήματα. Ναι, μετά άρχισε να μας πληρώνει το Facebook, ήμασταν πάρα πολύ. Η Facebook άρχισε να μας πληρώνει και μετά σταμάτησε. Αλλά ήταν καλό, μέχρι ένα σημείο ήταν πολύ καλό. Είχαμε ένα εισόδημα. Μετά σταμάτησε. Τώρα, σήμερα ξανάρχισε, είμαστε πάρα πολύ χαρούμενοι. Ναι. Η Facebook είναι αυτό το κρύο ζεστό Σκοτσέζικο ντους. Η TikTok δεν έχουμε. Με το κάτι. TikTok, άμα θα γνωρίζει και κάποιο να μας πει.
Παιδιά, ναι, αν ξέρει κάποιο το TikTok, είμαστε δηλωμένοι ως Κολομβιανοί. Δεν ξέρω γιατί ανοίξαμε το TikTok. Το TikTok είναι δηλωμένο στην Κολομβία. Δηλαδή είναι με βάση στην Κολομβία και δεν μπορούμε να το αλλάξουμε. Μπαίνουμε να το αλλάξουμε ότι είμαστε κάπου αλλού για να έχουμε έσοδα, γιατί στην Κολομβία δεν είναι και δεν μας δίνουν. Επειδή το ανοίξαμε όταν ήμασταν Κολομβία. Αν ξέρει κάποιο πώς μπορούμε να το αλλάξουμε, πείτε μας. Γιατί σκεφτόμαστε να το διαγράψουμε έτσι όπως είναι και να κάνουμε καινούργιο. Άμα όμως το γίνει αυτό, δεν θα μας ακολουθείτε. Ναι, παιδιά, εσείς που είστε το TikTok, άμα το διαγράψουμε έτσι όπως είναι αυτό. Όχι, ο αλγόριθμος δεν θα σου πει τα παιδιά. Αν ανοίξουμε ένα καινούριο, θα έρθείτε. Έτσι μια αποπεριέργεια. Αυτοί που μας βρίζουν μπορεί. Στο TikTok γίνεται πανικός. Ναι, η Νίκη μου λέει, Κωνσταντίνη, στο TikTok μας βρίζουν όλοι. Λέω, άντε ρε, εγώ δεν μπαίνω. Δεν έχω πρόβλημα. Είσαι τζαμπατζής. Ναι, τις προάλλες μας λέει ο άλλος, πήγατε στο barbecue πάλι τζάμπα τη βγάλατε. Εμείς δεν κεράσαμε όλα, ρε μεγάλε. Πήγαμε στο σούπερ μάρκετ. Πήγαμε, τα ψωνίσαμε όλα, ό,τι θέλετε. Ο άλλος τζαμπατζίδες. Θα κάτσω να ανεβάζω τις αποδείξεις. Λοιπόν, Βασίλη, έχει χαθεί λίγο εδώ το πράγμα με τα σχόλια. Νίκη Κωνσταντίνε, τι ωραία τα βίντεο στις φαβέλες στη Βραζιλία. Πολύ όμορφα τα παρουσιάσετε τότε. Μπράβο. Ευχαριστούμε πολύ, Βασίλη. Θα το ξανακάνουμε, θα ξαναπάμε. Νεφελάκι, είμαστε στην Παραγουάη, στην Ασουνσιόν. Ικαρούς, ναι, θα πάμε Ουρουγουάη για πρώτη φορά. Δεν ξέρουμε τίποτα για εκεί. Ειρήνη, είμαστε πάρα πολύ καλά. Ευχαριστούμε. Ελπίζουμε να είστε καλά και εσύ. Γεια σας στην Κύπρο. Γεια σας στη Μυτιλήνη. Γεια σου, Νεκτάριε. Επισκεφτήκαμε φέτος τη Μυτιλήνη, περάσαμε πολύ ωραία. Να πω και κάτι αστείο για το YouTube. Πριν αρχίσουμε το live, μας ρωτάει, θέλετε να βάλετε διαφημίσεις για το live. Ναι. Και έχει 3 επιλογές. Έχει light, balanced και aggressive. Να σε διακόπτει συνέχεια με διαφημίσεις. Επιλέξαμε το balanced. Ναι, συγγνώμη αν δεν ξέρουμε πώς είναι. Δεν ξέρουμε πώς είναι. Στα υπόλοιπα, στο Facebook τώρα στο είναι Facebook μόνο, δεν έχουμε κανένα έλεγχο. Στα live δεν έχει διαφημίσεις. Δεν έχουμε τίποτα. TikTok δεν έχει τίποτα, ναι. Λες να το κάνουμε αυτό, να το διαγράψουμε. Δεν ξέρω, τι λέτε στις παιδιά να το διαγράψουμε για να έχουμε έσοδα ή να το αφήσουμε έτσι. Και σε ποια χώρα θα το δηλώσουμε. Γιατί κρίμα τώρα. Αυτοί οι άνθρωποι που μπαίνουν και γράφουν ότι είμαστε τζαμπατζίδες να βλέπουν και διαφημίσεις. Ναι, δηλαδή όλο το υλικό. Κρίμα δεν είναι να. Εμείς θέλουμε να το δώσουμε δωρεάν για τους ανθρώπους που είναι τζαμπατζίδες. Λοιπόν, προχωράμε. Δήμητρα, σε ευχαριστούμε πολύ που μας θαυμάζεις. Ευαγγελία, Μικ, συμφέρει οικονομικά να μην έχετε ένα σταθερό σπίτι και να πληρώνετε διαμονή συνέχεια. Ανάλογα. Άμα μέναμε μόνιμα στην Παραγουάη, λογικά θα ήταν πιο οικονομικό. Ανάλογα. Άμα μέναμε στην Αγγλία, ναι, συμφέρει. Στην Αγγλία συμφέρει σίγουρα να ταξιδεύουμε μόνιμα αντί να μένουμε στην Αγγλία όπου ήμασταν πριν. Άμα θες να το κάνεις στην Ασία, είναι ακόμα πιο φθηνό. Αν πηγαίναμε να μείνουμε μόνιμα στην Ασία, θα συνέφερε πολύ οικονομικά, αλλά θα δούλευα 11 το βράδυ με 5 το πρωί. Αν μέναμε μόνιμα στην Παραγουάη, θα συνέφερε πάρα πολύ οικονομικά να μείνουμε εδώ μόνιμα, πιστεύω. Ναι, γιατί δεν θα είχαμε τα αεροπορικά, δεν θα είχαμε τα Airbnb, θα είχαμε μόνιμο νίκιο, ναι. Θα συνέφερε. Ναι. Υπάρχουν υποπροϋποθέσεις, ναι. Αν μέναμε μόνιμα στην Ελλάδα, δεν θα συνέφερε. Θα ήταν παραπάνω τα έξοδά μας. Γιατί θα γινόμασταν φορολογικοί κάτοικοι η Ελλάδα, θα πληρώναμε εφορία κλπ. Εσύ είσαι φοροφυγάς, τώρα μιλάς. Ναι, βέβαια. Λοιπόν, όλοι οι κάτοικοι εξωτερικού είναι φοροφυγάς. Μόνο οι άλλοι δεν είναι. Σε ποια χώρα είμαστε, Νεφελάκη, είμαστε Παραγουάη, γεια σου στα Τρίκαλα, γεια σας παιδιά. Πόσες γλώσσες μιλάμε, 4 συν μαθηματικά εγώ. Τι λέω, Ισπανικά, Πορτογαλικά, Αγγλικά και Ελληνικά. Άμα κάνουμε μωράκι. Μαζί θα είναι και αυτό. Εδώ θα ήταν, στο live, πάνω στο τραπέζι. Αγγελική, καλημέρα από Μελβούρνη. Όπα, εσείς τώρα φαντάζομαι είστε, τι μέρα είναι σήμερα εδώ? Σάββατο, εκεί είναι Κυριακή. Καλημέρα, καλή Κυριακή στη Μελβούρνη. Πόσα λεφτά βγάζεις το μήνα σαν νόμαντ? 3 εκατομμύρια. Πλάκα κάνω. Εξαρτάται τι δουλειά κάνεις. Πού δουλεύεις, πού είναι οι πελάτες. Δεν είναι επάγγελμα. Το νόμαντ είναι τρόπος ζωής. Πρόσεξε, υπάρχουν κάποιες έρευνες που μπορείς να το ψάξεις διαδικτυακά, να δεις τι βγάζουν οι άνθρωποι, αλλά μπορώ να σου πω ότι με 500 με 1.000 ευρώ το μήνα τη βγάζεις εύκολα σχετικά στην Ασία. 500 όμως χωρίς δηλαδή. Μόνιμα στην Ασία. Μένεις μόνιμα. Να μένεις, να ψιλοαλλάζεις εκεί, ας πούμε, Μπαλί, Ταϊλάνδη κλπ. Εκεί γύρω. Αν έρθεις προς τα εδώ, μερικά θα είναι λίγο πιο ακριβά. Θεωρώ ότι για να είσαι πιο ασφαλής θα πρέπει να είσαι γύρω στα 1.000 με 1.500. Γιατί εδώ οι χώρες, ό,τι και να λέμε για τη Λατινική Αμερική, είναι αρκετά ακριβές. Ιδίως κάποιες χώρες όπως η Βραζιλία, το Ρίο ντε Ζανέιρο, είναι πολύ τουριστικό. Μπορείς όμως να κάνεις κάποια συμφωνία με κάποιον που νοικιάζει σπίτι και να το νοικιάσει πολύ φθηνότερα. Μην ξέρετε τώρα εμάς που ανεβάζουμε αυτές τις τιμές. Ναι. Εμείς είμαστε, ας πούμε, της τελευταίας στιγμής. Εντελώς. Ναι, αυτό είναι αλήθεια. Είναι αλήθεια. Κοιτάξτε, άμα μείνετε μόνιμα. Υπάρχει επιλογή της Κολομβίας. Στην Κολομβία πρέπει να βγάζεις μόνιμα, να τους αποδείξεις ότι βγάζεις μόνιμα $700 το μήνα και σου βγάζουν Digital Nomad Visa. Με Digital Nomad Visa μπορείς να μείνεις μόνιμα εκεί για ένα χρόνο τέλος πάντων που θα βγει η Visa και μετά την ανανεώνεις. Και εκεί μπορείς να πας ως κάτοικος Κολομβίας και να νοικιάσεις ένα σπίτι πολύ οικονομικά. Στην ακτή Καρταχένα, Σαντα Μάρτα, κάπου να βρεις ένα χωριό, ας πούμε. Θα δουλεύεις στη διαδικτυακά, θα έχεις την παραλία σου, θα έχεις παπάγια, θα έχεις μάγκο, θα έχεις ό,τι θες, τζάμπα.
πάμφθηνα εκεί και θα έχεις το φθηνό ενοίκιο. Εμείς ως ξένοι, επειδή αναγκαστικά δουλεύουμε με Airbnb, Booking κλπ., πάνε πολύ πιο ακριβά αυτά σε σχέση με. Κολομβία είχαμε βρει ένα σπίτι το οποίο είναι και ακόμα το αγαπημένο μου σε όλα τα ταξίδια που έχουμε στο δάσος, κάνει. ναι. Είχαμε πάει σε ένα υπέροχο σπίτι και ήταν πιο φθηνό. Δηλαδή, πώς γύρω αυτό. Ήταν καινούριο το έτσι νεόκτιστο, ας πούμε. Να κάνουμε και μια βουτιά για σένα, Ειρήνη. Θα κάνουμε. Πείτε ένα αρνητικό ένας για τον άλλον. Ένα αρνητικό ένας για τον άλλον. Δεν θα το πω δημόσια. Έλα, πες το, μην φοβάσαι. Μην τρέπεσαι. Δεν μπορώ. Ωραία, θα πω κάτι άλλο. Κοιμάται αργά. Γενικά, εγώ είμαι καθυστερημένος. Να ξεκινήσουμε από το γεγονός ότι γεννήθηκα με 2 εβδομάδες καθυστέρηση. Δηλαδή, ο γιατρός ήταν έτσι, λέει λοιπόν, λίγο ακόμα και θα το βγάλουμε με το ζόρι το μικρό. Τέλος πάντων, βγήκα μετά από 2 εβδομάδες. Από τότε αργώ μόνιμα. Ωραία. Όσον αφορά την Νίκη, όχι τώρα. Φοβάμαι. Πρέπει να πω κάτι αρνητικό για την Νίκη. Η Νίκη είναι υπερβολικά ήρεμη γενικά ως άνθρωπος. Η ηρεμία της. Ωραία, θα το αφήσουμε εδώ για λόγους ασφαλείας. Περνάμε πιο κάτω. Πού είσαστε, Παραγουάη. Περίμενα, αυτά τα διάβασα, ρε παιδιά. Περίμενε, έχω να πω κάτι άλλο. Πάμε να διαβάσουμε λίγο Facebook. Ναι. Η βουτιά θα γίνει στο τέλος. Θα γίνει στο τέλος. Μείνετε συντονισμένοι για να δείτε την Νίκη να βουτάει. Είμαστε στην ταράτσα εδώ μεταξύ, δεν ξέρω αν φαίνεται. Κάτω έχει κτίρια. Να το δείξω στα 2 κινητά. Στα 2 κινητά, ναι. Η YouTube είναι λίγο. Θα πάρω και εγώ το λάπτοπ. Πάρε εσύ τα 2 κινητά και εγώ το λάπτοπ. Λοιπόν, φύγαμε, παιδιά, μια μεγάλη παρέα. Εδώ. Εδώ, να τους δείξουμε εδώ πώς είναι. Παιδιά, οι άνθρωποι που μένουν σε αυτό το κτίριο, δηλαδή έχουν αυτή την και μπορούν να έρθουν όποτε θέλουν και κάθονται και βλέπουν όλη την πόλη. Εδώ απ' την άλλη υπάρχει και ένα γυμναστήριο, πολύ ταπεινό θα έλεγα, εκεί μέσα υπάρχει γυμναστήριο, εδώ υπάρχει barbecue. Αυτό συνηθίζεται εδώ στην Παραγουάη. Έχουμε δηλαδή εδώ πολλά κοντομίνιουμ. Το κοντομίνιουμ δηλαδή είναι μια πολυκατοικία. Εντάξει, τώρα θα δουν το YouTube οι άνθρωποι. Να, δείτε, γεια σας παιδιά, τι κάνετε. Λοιπόν, χρησιμοποιούν στα κοντομίνιουμ, μοιράζονται ας πούμε τους κοινόχρηστους χώρους, έχουν γυμναστήριο, έχουν ασφάλεια, έχουν ας πούμε πορτέιρο, πώς το λένε, πορτιέρι, θυρωρό, έχουν θυρωρούς. Για να τα συντονίσουμε λίγο πάλι εδώ. Δεν το μπερδέψαμε. Λοιπόν, ποιο είναι πιο τώρα, έχω μπερδευτεί. TikTok είναι πάλι από εκεί. Αυτό είναι το TikTok. Γεια σας, παιδιά. Δεν βλέπεις ότι είσαι λίγο πιο. Α, ναι, εδώ, ναι, ξέχασα. Είμαι φτιαγμένος εδώ. Εδώ είναι το Facebook. Είναι η πραγματικότητα. Και εδώ είναι το YouTube. Τέλεια, ωραία. Λοιπόν, να απαντήσουμε γιατί έχουμε χαωθεί λίγο εδώ πέρα. Έχουμε πάρα πολλά σχόλια. Καλησπέρα, γιατί δεν διαλέγετε μια χώρα που έχει και θάλασσα. Δημήτρη, λατρεύουμε τη θάλασσα. Θέλουμε πάρα πολύ να είμαστε στη θάλασσα και μας λείπει πολύ. Αλλά ταυτόχρονα. Δεν μας λείπει, κάναμε πάρα πολλά μπάνια. Έλατε. Απλώς, ας πούμε, τώρα θα μπορούσα να είμαι σε μια ακτή σε μια παραλία εκεί της Βραζιλίας, στην βόρειο-ανατολική ακτή. Ναι, σύντομα θα είμαστε. Δεν είναι ότι θα χάσουμε τη θάλασσα. Πάντα επιστρέφουμε στη θάλασσα. Οπότε, απλά η Παραγουάη έχει άλλα καλά. Η Παραγουάη δεν έχει θάλασσα, τι να κάνουμε. Είναι πολύ καλή χώρα όμως, έχει ποτάμια. Τις προάλλες ήμασταν σε ποτάμια. Θα δείτε και βίντεο σύντομα από μπάνια σε ποτάμια. Λέω ότι μεταξύ να πω ότι το κενό. Είναι πολύ μικρό. Είμαστε λίγες μέρες πίσω. Το μεταξύ της πραγματικότητας και των βίντεο είναι μικρό. Μας τελειώνουν τα βίντεο. Στην Ελλάδα, επειδή τραβούσαμε συνέχεια βίντεο και δεν μπορούμε να ανεβάσουμε πάρα πολλά κάθε μέρα, ιδίως άμα τρέχουμε παντού και τραβάμε βίντεο, μείναμε λίγο πίσω. Δηλαδή γίνεται ένα ακορντεόν με το χρόνο. Άμα τραβήξουμε πολλά βίντεο, αναγκαστικά μένουμε μέρες πίσω. Αν δεν τραβήξουμε πολλά βίντεο όπως έγινε εδώ, είμαστε λίγες μέρες πίσω. Τις τελευταίες μέρες κιόλας έχουμε αρχίσει να τα ανεβάζουμε οριζόντια στο Facebook. Αλλά δεν ξέρω τώρα πώς θα συνεχιστεί αυτό, διότι πλέον αφού επανήλθαν διαφημίσεις, θα επικεντρωθούμε και στις 2 πλατφόρμες. Θα δούμε τι θα γίνει τώρα. Το TikTok, εντάξει, είναι το μεγάλο μειονέκτημα της Παραγουάης δεν έχει θάλασσα. Ναι. Ας πούμε ότι όντως αυτό είναι μειονέκτημα. Ναι, συμφωνώ. Το μεγάλο μειονέκτημα είναι αυτό. Καλησπέρα από την καλοκαιρινή Κύπρο. Προχωράμε. Τι θερμοκρασία έχει εδώ? Εδώ έχει 30 βαθμούς, ίσως να έχει πέσει λίγο τώρα που οδεύουμε σιγά-σιγά προς. Θες να δω? Τι θερμοκρασία έχει εκεί τώρα, παιδιά? Εδώ στο Παγκαίο άρχισε να δροσίζει πρωί και βράδυ. Εδώ, ανάλογα τη μέρα, μπορούμε να πούμε ότι πέφτει πολύ. Δηλαδή, κάποιες μέρες ξαφνικά. Κάποιες μέρες πέφτει. Ας πούμε, μέσα στις επόμενες μέρες την Παρασκευή λέει θα πέσει στους 19 βαθμούς. Όχι, είναι και το βράδυ. Δηλαδή, πολύ ξαφνικά να πέσει και σήμερα θα πέσει 19 βαθμούς. Λέει από 30 βαθμούς που είμαστε το πρωί. Έριξε μια βροχή. Χάλια. Καμιά φορά βρέχει εδώ, πλημμυρίζουν όλα. Αφήστε τα. Έχει πολύ μεγάλη αυξομοίωση. Ναι, όντως. Ευχαριστούμε, Άννα, από Τρίκαλα. Συνεχίζουμε. Χρυσούπολη Καβάλας. Γεια σου, Νικολέτα. Αφρική θα πάτε ή θα έχετε πάλι πρόβλημα τις ώρες? Η Κατερίνα. Γεια σου, Κατερίνα. Γεια σου, Κατερίνα. Ναι. Όσον αφορά την Αφρική, αυτό σχετίζεται με την προηγούμενη ερώτηση που μας είχαν κάνει, που είχα πει εγώ
ότι θέλω ο Κωνσταντίνος να σταματήσει να έχει ιδιαίτερα στο μέλλον και να βασιζόμαστε πιο πολύ σε άλλα πράγματα που θα κάνουμε διαδικτυακά, τα οποία θα μας αφαιρούν εισόδημα. Τότε είναι που θα μπορέσουμε να επισκεφθούμε και την Ασία και την Αφρική. Προς το παρόν, ναι, θα έχουμε πρόβλημα και στην Αφρική με τα ωράρια. Ωραία, λοιπόν, να απαντήσουμε και σε κάποιες άλλες ερωτήσεις, ίσως εδώ που υπάρχουν. Βασικά, αυτό δεν είναι ερώτηση, είναι πρόσκληση. Γεια σου, Ραμόνα, είσαι στον Άγιο Δομήνικο. Μας περιμένεις με πολύ αγάπη. Θέλουμε να έρθουμε, η Νίκη ιδίως. Survivor. Η Νίκη θέλει να έρθει και να κατασκοπεύσουμε Survivor με τον drone μας. Να πάμε από πάνω. Έχει πολύ πλάκα να πηγαίνουμε το βράδυ και να του δίνουμε φαγητό. Να του δείχνουμε με τίποτα. Ορίστε ένα σάντουιτς στους μαχητές. Επεισόδιο, παιδιά, εισβάλαμε στο Survivor. Και θα κάνουμε τα δικά μας live από τη ζούγκλα. Θα πάμε το βράδυ και θα κάνουμε τα αθλήματα. Εγώ δεν έχω δει Survivor εντωμεταξύ. Δεν έχει δει ποτέ, αλλά εγώ ήμουν πολύ κολλημένη. Η Νίκη ήταν. Ναι. Λοιπόν, να έρθουμε και Τρίκαλα. Θα έρθουμε. Φέτος ήταν στα σχέδια εντωμεταξύ να περάσουμε, νομίζω. Ερώτηση: 3 πράγματα που συχαίνεστε από την Ελλάδα και 3 από τους Έλληνες. Οχ. Μήπως να μην το πούμε. Ελλάδα. Κοίταξε, χώρα, είναι ωραία. Δεν μ' αρέσει που έχουμε πολυκατοικίες πολλές. Πολύ τσιμέντο. Δεν έχουμε πολύ φύση. Δεν έχουμε επενδύσει πολύ στο να υπάρχουν έτσι πολλά πάρκα, πράγματα που να κάνει δωρεάν ο κόσμος, να βγει έξω και να απολαύσει. Δεν έχουμε πολύ χώρο, είναι πολύ πυκνοκατοικημένα τα πράγματα. Ιδίως στη Θεσσαλονίκη που είμαστε εμείς από Θεσσαλονίκη, εκεί ας πούμε αισθάνομαι καμιά φορά εγκλωβισμένος περπατώντας στα στενά. Τώρα θα μας πούμε, εμένα στο μέρος μου έχει φύση. Τώρα μιλάμε για τη δική μας εμπειρία. Εντάξει, ναι, προφανώς. Μιλάμε για Αθήνα, Θεσσαλονίκη, ας πούμε. Ωραία, αυτά ήταν 2 και άλλο ένα. Τι άλλο. Για να τελειώνουμε με τα κακά. Θα έλεγα αυτό, οικονομία, κυβέρνηση, διακυβέρνηση, όλα αυτά τα πράγματα λίγο με κουράζουν. Και να σου πω και κάτι άλλο. Πώς λέγεται το κουράζουν? Γραφειοκρατία. Πώς το... Το είπαμε σε 3 γλώσσες, πάμε στην 4η τώρα. Έλα, πες το, διαφθορά. Μπράβο. Τέλεια, αυτά. Ωραία, και 3 από τους Έλληνες. Από τους Έλληνες. Κοίταξε, εγώ δεν θέλω να μιλήσω για τους Έλληνες, θα μιλήσω όμως για τους Ελλαδίτες. Οι Ελλαδίτες, κατά τη γνώμη μου, βέβαια για τους Κύπριους αυτό έχει και λίγο διαφορετική σημασία, μιλάνε για τους καλαμαράες, αλλά εγώ μιλάω για τους Ελλαδίτες ως ανθρώπους οι οποίοι είναι κάτοικοι του ελλαδικού χώρου χωρίς να έχουν ελληνική παιδεία. Θεωρώ ότι υπάρχουν πολλοί άνθρωποι που σήμερα αυτοχαρακτηρίζονται ως Έλληνες, αλλά δεν είναι γιατί δεν έχουν ελληνική παιδεία. Είναι ρατσιστές, είναι ζηλόφθονοι, μιλάνε άσχημα και δεν σέβονται τον συνάνθρωπό τους. Ούτε είναι αυτό τους όμως. Οπότε αυτά είναι κάποια χαρακτηριστικά που έχουν όχι οι Έλληνες αλλά οι Ελλαδίτες. Γιατί οι Έλληνες είναι ανοιχτοί, είναι φιλόξενοι, είναι ουσιαστικά πολύ προοδευτικοί όσον αφορά το να δεχτούν πράγματα από έξω και να σεβαστούν και τον συνάνθρωπό τους. Γιατί στην αρχαία Ελλάδα ήταν πολύ ανοιχτοί άνθρωποι και γι' αυτό κατάφεραν να φτάσουν σε τόσο μακρινά μέρη και να έχουμε τη σήμερον ημέρα ολόκληρο το δυτικό πολιτισμό να έχει στηριχτεί πάνω στην ελληνική παιδεία. Είναι τραγικό να επιστρέφουμε στον ελλαδικό χώρο και να μην βλέπουμε την ελληνική παιδεία ενώ τη βλέπουμε στη Βόρεια Ευρώπη. Αυτό που με ενοχλεί πιο πολύ από όλα σε κάποιους ανθρώπους που το συναντώ κυρίως στην Ελλάδα είναι ότι πάντα λένε τι φοράς, γιατί δεν τρως κρέας και ασχολούνται λίγο περισσότερο με τη ζωή των άλλων παρά με τη δική τους. Δηλαδή, αντί να βλέπουν τι πρέπει να διορθώσουν πάνω στον εαυτό τους, βλέπουν, ας πούμε, γιατί φοράς με αυτή την κακή μπλούζα. Είναι η ελευθεριότητα. Δηλαδή, θα έπρεπε η ελευθερία μας να σταματάει εκεί που αρχίζει η ελευθερία των άλλων, αλλά η δική τους έννοια είναι λίγο πιο πέρα. Ναι. Άρα το καλό σου είναι πολύ σημαντικό. Αντί να τελειώνει εδώ η ελευθερία μου, τελειώνει εδώ. Οπότε θα κάνεις ό,τι λέω. Αυτά, για να κλείσουμε λίγο με τα αρνητικά. Περπατάμε πιο κάτω, έχουμε γεια σας από Λέσβο, πού είστε τώρα και έχει μέρα. Καλά, ρε παιδιά, αυτό τα απάντησα. Ναι, θα το κάναμε τηλεοπτικά. Είναι μια αξιόλογη πρόταση. Ναι, φυσικά. Με προϋποθέσεις. Αν είναι κάτι το οποίο μας επιτρέπει να μην είμαστε στημένοι, ψεύτικοι κλπ. Και μπορούμε να το κάνουμε με μια αξιόλογη πρόταση, λέει. Ναι, σωστό. Ωραία, την Παραγουάη κολυμβήτρια που αποβλήθηκε από τους Ολυμπιακούς Αγώνες την έχουμε γνωρίσει. Όχι, αλλά ενδιαφέρον. Τι πίνετε ρε κατσαπλιάδες, κοπρόσκυλα είστε. Να το δείχνω, μου τα έχει πει Νίκη. Πού είναι, το περίμενα. Κάτι άλλο. Δεν ξέρετε τι λέτε, τι δουλειά κάνετε. Εγώ είμαι μαθηματικός και η Νίκη είναι content creator πλέον. Ναι, πάει η γιόγκα, τελείωσε. Πάμε τώρα εδώ να δούμε στο Facebook τι έχουμε. Γεια σου, Σπυριδούλα στον Αστακό Ετωλοκαρνανίας. Ετωλοκαρνανίας, δεν έχουμε επισκεφτεί τον Αστακό ακόμη. Αχ, θέλουμε όμως. Θεσσαλονίκη, πολύ ζεστή αδέρφια. Ζέστη έχουν λοιπόν, βλέπουμε ακόμα. Γεια σας, παιδιά, χαίρομαι που σας βλέπω live. Το είχατε ανακοινώσει? Όχι, δεν το είχαμε ανακοινώσει. Ήταν πολύ αυθόρμητο. Θέλαμε να δούμε πώς θα πάει και είπαμε να το κάνουμε. Αλλά διαλέξαμε για την καλύτερη στιγμή, Σάββατο βράδυ. Σάββατο βράδυ, την ώρα που είναι όλοι έξω και δεν έχουμε έρθει στη Μάνη, νομίζω. Δεν έχουμε πάει Μάνη. Όχι, Γιάννη, θα έρθουμε όμως στη Μάνη, να ξέρεις, δεν θα μας ξεφύγει.
Λοιπόν, σας πάει η Λατινική Αμερική, είστε πολύ όμορφοι. Ευχαριστούμε πολύ. Φιλιά στην Κύπρο, δεν έχει μάλλον τουρισμό. Όντως δεν έχει πολύ τουρισμό η Παραγουάη. Είναι σχετικά πεσμένος ο τουρισμός της. Λέει η Ματίνα ότι δεν γίνεται να κάνουμε live σε 3 πλατφόρμες, γιατί αυτοί δεν ξέρουν τις ερωτήσεις των μελών. Ναι, αλλά τις διαβάζουμε φωναχτά. Αφού δεν σε απαντάμε. Ναι, εδώ τι έχουμε. Εδώ έχουμε Παπάκ Ασπέτ Αλεξανιάν με ερώτηση. Άιντε πάλι εγώ με τη συνηθισμένη ερώτηση. Πού τα βρίσκετε τα λεφτά για τα ρούχα σας? Ποια ρούχα, καλέ? Δεν έχουμε καν ρούχα, γι' αυτό είμαστε. Μας βλέπεις στη μαθητική όλη μέρα. Τα ρούχα μας εντάξει είναι τα πιο φθηνά ρούχα που μπορείς να βρεις. Εγώ πήρα τα τελευταία φορά, έκανα ψώνια μετά από τόσο καιρό. Πόσο έκανε? 2 ευρώ. Εγώ παρήγγειλα κάτι ρούχα στη Βραζιλία, θυμάμαι, κάτι μπλουζάκια με 2 ευρώ το ένα, κάτι έτσι, 2-3. Ωραία, λοιπόν, καλησπέρα στην Κεφαλονιά. Είναι κάποια πολύ οικονομικά, τέλος πάντων. Γενικά μας εξυπηρετεί αυτό, γιατί εδώ στη Λατινική Αμερική είναι καλύτερο να μην κυκλοφορείς με έτσι πολύ σένια ρούχα. Όμως δεν μας ενδιαφέρει. Αν είσαι ικανοποιημένος με τη ζωή σου, δεν ασχολείσαι τόσο πολύ με λεπτομέρειες. Μας ενοχλεί να φοράμε ρούχα. Θέλουμε να είμαστε στην παραλία και να μην φοράμε καν ρούχα. Είναι το πιο εξυπηρετικό για μας. Απλώς καμιά φορά, επειδή δεν είμαστε στην παραλία, πολλές φορές δεν είμαστε δυστυχώς, πρέπει να φοράμε και κάτι. Για κοινωνικούς λόγους, κατά κύριο λόγο. Εντάξει, καμιά φορά κάνει και κρύο. Καλησπέρα στην Κεφαλονιά, λοιπόν. Συνεχίζουμε. Λάρισα έχουμε εδώ. Πείτε μας μερικές λέξεις να μάθουμε. Το νερό το ξέρω. Άγουα είναι το νερό, λοιπόν. Buenos días. Το νερό στον Γουαρανί σημαίνει ότι βρωμάς. Νερό, Γουαρανί είναι βρωμάς. Και ναι. Ναι, είναι. Ντε είναι εσύ. Ντε ναι είναι εσύ βρωμάς. Ντε ναι, εσύ βρωμάς. Ωραία, προχωράμε να τραβάτε τις παραδόσεις εκεί. Θα το προσπαθήσουμε. Έχουμε τραβήξει πολύ λίγα πλάνα γενικά στην Ασουνσιόν από τότε που γυρίσαμε. Ναι, γιατί είχαμε πάρα πολύ υλικό και είχαμε τραβήξει κιόλας στην Παραγουάη προηγουμένως. Έχουμε αναρτήσει αρκετά πράγματα στην Παραγουάη. Πρέπει, λέω, να μικρύνει αυτό το κενό. Ναι. Θα μπορέσετε να ρίξετε μια ματιά στα βίντεο που έχουμε αναρτήσει προηγουμένως από την Παραγουάη στο κανάλι μας στο YouTube. Είναι όλα εκεί οργανωμένα. Εδώ. Το YouTube που είναι εδώ είναι η καλύτερη πλατφόρμα για όποιον θέλει να βρει παλαιότερα βίντεο και με τη σειρά οργανωμένα κλπ. Γιατί άλλες πλατφόρμες είναι χάος. Το Facebook ιδίως. Αλλά πρέπει να πατήσεις το CC που είναι κάτω δεξιά. Ναι, έχει ένα κουμπάκι, το πατάτε και αυτό ενεργοποιεί τους υπότιτλους. Τώρα δεν είναι τέλειοι, καμιά φορά κάνουν και κανένα λάθος. Απλά και σε κάποιους δεν έχουμε βάλει γιατί είναι στα Γουαρανί, ας πούμε, κάποιοι. Κάποια είναι πολύ δύσκολο να μεταφραστούν γιατί μιλάμε 3 γλώσσες, ας πούμε. Ναι. Μέσα. Δεν γίνεται. Ναι. Ωραία, προχωράμε. Γεια σου, Αθανασία στην Σπάρτη. Γεια σου, Galaxy Love. Λοιπόν, κατεβαίνουμε να βρούμε. Βασμάρ. Χρόνια πολλά για τα γενέθλιά σου, Νίκη. Ευχαριστώ πολύ. Γιώργο, ρωτάει για τιμές ο Γιώργος εδώ στο Facebook. Τιμές. Εξαρτάται. Μπορούμε να σου πούμε, αν θέλεις, για διαμονή, ότι εδώ στην Ασουνσιόν, σε ένα κοντομίνιμο, σαν αυτό που μένουμε τώρα, είναι περίπου 30 ευρώ τη μέρα. Αν μένεις για εβδομάδα, ας πούμε, από το κλείνουμε, μένεις για παραπάνω θα πέσει και αν το κλείσεις πιο νωρίς θα βρεις και πιο οικονομικά. Αυτό όμως είναι lux κοντομίνιμο, με πισίνα πάνω στην ταράτσα. Εγώ βρήκα με πισίνα, γιατί κοιτούσαμε χθες, με 15 λίρες. Όντως, με 17 δεν ήταν στην περιοχή, τώρα είμαστε στο κέντρο. Μας άρεσε να είμαστε. Είμαστε δηλαδή σε μία από τις καλύτερες περιοχές της πρωτεύουσας της Παραγουάης και μας βγαίνει λίγο πάνω, γύρω στα 30 ευρώ τη μέρα, η διαμονή σε ένα πολύ καλό κοντομίνιμο. Για να σου δώσω λίγο να καταλάβεις. Αν βγεις από το κέντρο και πας λίγο πιο πέρα, θα δεις ότι πέφτει η τιμή, όσο πιο μακριά, τόσο πιο χαμηλά. Και αυτό που λέει η Νίκη, πάλι θα είναι σχετικά lux μέρος, με πισίνες, με γήπεδο τέννις κλπ. Και βγαίνει 17 ευρώ τη μέρα. Αλλά μακριά από το κέντρο, δηλαδή 20-30 λεπτά. Τι είναι το content creator? Αυτό που κάνουμε τα βιντεάκια. Είναι αυτό που σου επιτρέπει να παρακολουθείς αυτό το βίντεο αυτή τη στιγμή και να μιλάς μαζί μας. Εντάξει, αυτό είναι live, δεν κάνουμε. Ναι, είναι και αυτό content creator. Για να μπορούμε να κάνουμε live πρέπει να έχουμε ένα συγκεκριμένο αριθμό βίντεο που έχουμε αναρτήσει. Content creator είναι δημιουργός περιεχομένου, το οποίο είναι υλικό που αναρτούμε. Στην τηλεόραση αυτό κάνουν οι άνθρωποι. Ναι, οι άνθρωποι, η παραγωγή της τηλεόρασης και οι άνθρωποι που δουλεύουν στα κανάλια είναι content creators τηλεόρασης. Πολλοί δεν θεωρούν επάγγελμα το να δημιουργείς βίντεο ή κάποια νέα επαγγέλματα που δημιουργούνται, που δεν υπήρχαν στο παρελθόν, δεν τα θεωρούν επαγγέλματα. Ναι, ας πούμε περπατητή σκύλου τώρα. Αλλά να ξέρετε ότι υπάρχουν πάρα πολλά επαγγέλματα που δημιουργούνται. Ναι, και πολλά που χάνονται. Ναι, κάποια φεύγουν, κάποια έρχονται και πολλά έρχονται στο διαδικτυακό τομέα. Να πούμε ότι υπάρχουν ήδη 40 εκατομμύρια ψηφιακοί ομάδες διεθνώς και εκτιμούμε ότι θα φτάσει αυτό το νούμερο τα 90 εκατομμύρια το 2030 και θα συνεχίσει να μεγαλώνει. Δηλαδή υπάρχουν πάρα πολλά επαγγέλματα διαδικτυακά για όσους ενδιαφέρονται να μπουν σε αυτούς τους κλάδους. Δεν είναι επάγγελμα, κοπελιά. Να το TikTok. Τέλεια, εντάξει. Καθένας με την άποψή του. Σεβαστό. Δηλαδή, πώς ονομάζεται κάτι το οποίο ξοδεύει τον χρόνο σου, αρέσει στον κόσμο και σου αποφέρει χρήματα? Εντάξει. Όχι, πείτε μου εσείς πώς ονομάζεται. Μπορούμε να ονομάσουμε. Καθένας έχει την άποψή του. Ο άλλος λέει δάσκαλος δεν είναι επάγγελμα. Ναι. Είναι λειτουργήμα. Σωστό, εγώ συμφωνώ. Όπως το βλέπει ο καθένας. Είναι ζήτημα οπτικής του καθενός. Λοιπόν, αν πάρετε διαβατήριο Παραγουάης, είναι απαραίτητο να ακυρωθεί το ελληνικό σας? Όχι. Ελπίζω πως όχι. Βέβαια, εγώ δεν έχω ελληνικό, να σου πω την αλήθεια. Δεν το ανανέωσα. Ήταν πολύ ακριβό τότε και άρχισα με το αγγλικό.
Το αγγλικό ήταν 10 χρόνια, ενώ το ελληνικό ήταν 5 ακόμα. Τώρα είναι 10 το ελληνικό. Ελπίζω πάντως να μην το πει κανείς στην Ελλάδα και μας το ακυρώσουν το ελληνικό το διαβατήριο της νίκης. Ποιο? Άμα βγάλουμε διαβατήριο Παραγουάης. Παιδιά, μην το πείτε. Μυστικό. Εν τω μεταξύ, με το διαβατήριο εδώ θα μπορούμε να μετακινούμαστε εύκολα σε όλες τις χώρες της Ελληνικής Αμερικής. Δεν χρειάζεται καν το διαβατήριο, με την ταυτότητα μόνο. Μπορούμε να δείχνουμε την ταυτότητα της Παραγουάης και να πηγαίνουμε σε όποια χώρα θέλουμε εδώ. Και να σταματήσουμε να ανανεώνουμε τα διαβατήριά μας. Ναι, ούτε τώρα. Πώς θα γυρνάμε στην Ευρώπη? Εκεί. Θα χρειαστούμε διαβατήριο μόνο για να επιστρέψουμε στην Ευρώπη. Αν επιστρέψουμε στην Ευρώπη. Εντάξει, πλάκα κάνω. Λοιπόν, ωραία. Γεια σου, από τα Γιάννενα. Και έχουμε και Ρέθυμνο εδώ, πολύ κόσμο από Ελλάδα. Ναι, είναι Ελλάδα. εύκολο, Γέο, να πάρεις υπηκότητα Παραγουάης. Ναι, είναι πανεύκολο. Θα φτιάξουμε βίντεο. Ναι, θα ετοιμάσουμε ένα βίντεο τώρα, προσεχώς. Αρκεί να έχεις όλα τα χαρτιά εγκαίρως καλά προετοιμασμένα, θα σας ενημερώσουμε. Εμείς θα κάνουμε ό,τι να είναι. Λοιπόν, εντάξει, δεν θα κάνουμε καλά, αλλά όταν ετοιμάσουμε το βίντεο μέσα στις επόμενες μέρες θα σας πούμε ποια διαδικασία χρειάζεται, απαιτείται για να γίνεις κάτοικος Παραγουάης και πώς θα σου βγει, πώς θα σου κοστίσει συνολικά. Δεν είναι πολύ μεγάλα τα έξοδα και σχετικά εύκολο. Λοιπόν, περνάμε προς το κάτω. Κατερίνη, 16 βαθμούς. Wow, έπεσε η θερμοκρασία στην Κατερίνη, Βασούλα. Ναι. Λοιπόν, κατεβαίνουμε προς τα κάτω. María Vázquez, así somos los paraguayos, apreciamos mucho a los extranjeros, somos gente humilde y de buen corazón. Y no solo los paraguayos, los extranjeros, los paraguayos y los otras nacionalidades también. También. Η Μαρία εδώ μας λέει ότι ζει στην Ελλάδα, νομίζω μας είπε προηγουμένως, είναι Παραγουανή και μας λέει ότι όντως αγαπάνε πολύ τους ξένους και έχουν πολύ μεγάλη καρδιά. Όχι τους ξένους όμως, γιατί μεταξύ τους είναι έτσι οι άνθρωποι. Το νόμισμά τους, Γιώργο, ονομάζεται Γκουαρανί και είναι πολύ χαμηλό. Να πούμε πόσο βγαίνει. Η λίρα είναι 10.200. Κάτσε να κάνουμε λίγους υπολογισμούς τώρα. Δεν έχει κινητό. Άντε διέρεσέ το αυτό τώρα με το 1,18. Κάποιος που έχει κομπιουτεράκι να κάνει 10.200 δια 1,18. Α, να το κάνουμε εδώ. Και εδώ πάνω γίνεται. 10.200 δια 1,18. Λοιπόν, το ευρώ βγαίνει 8.644 γκουαρανί. Η λίρα βγαίνει 10.200 γκουαρανί. Και άμα θες να το βάλουμε και σε δολάρια για όσους είναι στην Αμερική, γιατί είδα προηγουμένως κάποιος είναι εκεί, 10.200 επί 1,27. Αυτό είναι χ ελληνικό, δεν είναι επί. Κάτσε να βάλουμε ένα επί εδώ. Επί 1,27. Βγαίνει 10. Διά 1,27. Όχι, δεν έχουμε καταγωγή από Παραγουάη εμείς. Όχι, καμία σχέση δεν έχουμε με την Παραγουάη. Εμείς γεννηθήκαμε στην Ελλάδα, μεγαλώσαμε στην Ελλάδα. Ήρθαμε στην Παραγουάη για πρώτη φορά πέρυσι. 8.000 γουαρανί το δολάριο. Το Μάιο, οπότε ήταν ναι. Ναι, κοιτάξτε. Αλλά θέλουμε να γίνουμε Παραγουανοί κάτοικοι. Εγώ είμαι και Άγγλος όμως. Εγώ είμαι και μισός Άγγλος. Αλλά μεγάλωσα στην Ελλάδα. Μεγάλωσα στην Ελλάδα. Από κέντρο. Βέρος Σαλονικιός, Μακεδόνας. Drag the puzzle into place. Εδώ μας λέει το TikTok ότι πρέπει να κάνουμε κάτι για να συνεχίσουμε το live. Και δεν το έκανε σωστά. Δεν το έκανα σωστά. Είμαι άχρηστος, εντάξει. Όχι, μίλας έτσι. Yes. Το πιάσα, ωραία. Μας επιτρέπει να συνεχίσουμε το live μας στο TikTok, γιατί από ό,τι φαίνεται σε διακόπτη. Κοίταξε, Γιώργο, όσον αφορά το νόμισμα εδώ, είναι πάρα πολύ χαμηλό και έτσι θα σου βγαίνει πάρα πολύ οικονομικά εδώ. Αν έρθεις εδώ με ευρώ, ας πούμε, σου βγαίνει πάρα πολύ οικονομικά. Νικολέτα, από το μυθικό βουνό των Κεντάβρων στην Κορόπη Μηλαίων Πηλίου. Μπράβο. Αχ, πολύ ωραίο φαίνεται αυτό. Σάββας Πού είναι το χωριό? Πήλιο. Δεν πήγαμε φέτος, θέλαμε να πάμε, ήταν στα σχέδια. Και μετέωρα θέλαμε να πάμε. Σάββας, κάθε φορά που σας βλέπω, δεν ξέρω γιατί μου έρχονται στο μυαλό η στίχη του πιο κάτω τραγουδιού. Δεν έχω τόπο, δεν έχω ελπίδα, δεν θα με χάσει καμιά πατρίδα. Και με τα χέρια μου και με την καρδιά μου φτιάχνω τσαντήρια στα όνειρά μου. Πόπο, το λατρέψαμε. Πόπο, ναι, είχε κάνει και ένα βίντεο εκείνη εκεί, πολύ hate στο το τσαντήρ μου. Το τσαντήρ της εκεί στο. Τι είναι αυτό το join my team, ρε παιδιά, που εμφανίστηκε εδώ πάνω. Ωραίο ήταν το καπέλο. Ναι, πλάκα είχε. Τέλος πάντων. Το TikTok κάνει κάτι περίεργα, δεν τα ξέρω εγώ αυτά. Είμαι λίγο. Ούτε εγώ δεν ξέρω. Αφού live δεν κάνουμε. Έλατε. Λοιπόν, προχωράμε. Αλλά θα ξανακάνουμε live. Θα ξανακάνουμε. Σχολή Noma Journal να φτιάξει Κωνσταντίνε, λέει ο Νικήτας. Κοίταξε, Νικήτα, το επεξεργάζομαι αυτές τις μέρες. Το σκεφτόμαστε. Να κάνουμε μια κλίση, αν θες, ας πούμε, για αυτούς που θέλουν να πάρουν πληροφορίες. Και όλα, ας πούμε, για ανθρώπους που θέλουν να δουλέψουν διαδικτυακά. Ναι. Όχι απαραίτητα αλλάζοντας διαμονή. Σωστό. Κοίταξε, το σκέφτομαι. Αυτές τις μέρες λέω να κάνω κάτι. Όπου θα μαζευτούμε κάποιοι άνθρωποι που έχουν κάποιο ενδιαφέρον γι' αυτό, εργασία διαδικτυακά, πώς κάνουμε κάποιο άνοιγμα, ας πούμε, σε άλλες χώρες και τέτοια πράγματα. Να τα βάλουμε λίγο σε μια σειρά για να αρχίσει κάποιος από το μηδέν και πώς θα φτάσει σιγά σιγά να έχει μετά από κάποιο καιρό τη δουλειά του διαδικτυακά. Σωστό πάντως, εύστοχο Νικήτα, σκέφτομαι να το κάνω τώρα προσεχώς. Παρασκευή από Ηράκλειο Σερών. Γεια σου Παρασκευή. Τώρα λέει έχουμε ανέβει επίπεδο, το βλέπουμε και μπράβο που τα συνδυάζεται όλα και minimal και κλειδί. Ευχαριστούμε. Μία το ένα, μία το άλλο. Ναι, έτσι, ένα like. Από το τσαντήρι στο κοντομίνιουμ. Λοιπόν, Δέσποινα, καλησπέρα, καλημέρα. Τι να πω τέτοια ώρα. Εδώ είναι 5:45, 6 παρατέταρτο το απόγευμα. Εκεί είναι σχεδόν 11. Όχι σχεδόν 12. Σχεδόν 12. 6 ώρες διαφορά. Θα πάει μεσάνυχτα. Όταν ήρθαμε εδώ ήταν 7 ώρες διαφορά. Ευχαριστούμε πάντως, Δέσποινα. Κατεβαίνουμε. Το νομισμά πώς είναι, το Guarani είναι αρκετά χαμηλό. Προχωράμε πιο κάτω.
Νομίζω ότι κάποτε πρέπει να τελειώνουμε και το live σιγά-σιγά. Ναι, δεν ξέρω αν. Γερμανικά δεν μιλάμε, Ζωή. Ακόμα. Ακόμη. Αλλά σκοπεύουμε να μάθουμε και άλλες γλώσσες. Νικήτας, έχουμε βρει κανέναν Έλληνα εδώ. Ναι, το φίλο μας τον Νίκο, ο οποίος δυστυχώς δεν είναι εδώ αυτή τη στιγμή, είναι Ελλάδα. Μένει μόνιμα Παραγουάη με την οικογένειά του, η οποία είναι η γυναίκα του είναι από την Παραγουάη. Έχουμε αναρτήσει βίντεο με τον Νίκο. Ναι, καταπληκτικός άνθρωπος. Θα ξαναναρτήσουμε βίντεο με τον Νίκο όταν επιστρέψουμε να πάρουμε την ταυτότητά μας από την Παραγουάη, όταν γυρίσουμε σε κάποιους μήνες. Και θα τον δείτε ξανά. Οι μυρωδιές των χωρών είναι διαφορετικές. Κατά μία έννοια ναι και κατά μία έννοια όχι. Ο ουρανός είναι μερικές. Ελληνική κοινότητα στην Παραγουάη. Είχαμε βρει ένα group στο Instagram, στείλαμε μήνυμα, δεν απάντησαν ποτέ. Είναι όλοι δεύτερη, τρίτη γενιά, τέταρτη, δεν ξέρω, μακρινή συγγένεια και δεν έχουν πολύ εδώ έτσι, δράση. Ενώ στην Ουρουγουάη εκτιμούμε θα βρούμε και στην Αργεντινή ξέρουμε ότι έχει. Πότε θα το κάνουμε στην Ευρώπη? Όταν βολεύουν τα ωράρια. Και κατά τη διάρκεια του καλοκαιριού. Η Ευρώπη είναι και λίγο πιο ακριβή και την υπάρχουν εδώ Βαλκάνια χώρες. Ναι, Αλβανία θα μπορούσαμε σχετικά. Η Βουλγαρία μας φάνηκε λίγο ακριβή σε σχέση με τα δεδομένα της Λατινικής Αμερικής. Είχε διαμονή, ας πούμε. Υπάρχει δυνατότητα. Ναι. Εντάξει, θα είχε λίγο χαμηλότερες παροχές. Αλλά... Έχουμε και κάποιον εδώ που λέγεται Honey Bullhauers. Νομίζω είναι ένα. Αν κατάλαβα καλά, είναι επίθετο Ολλανδίας. Μήπως αγγλικά καταλαβαίνω. Λέει, γεια σας, δυστυχώς δεν τα καταλαβαίνω όλα, αλλά σε απολαμβάνω. Αγάπη έξω. Who had alles goed, Honey? Λοιπόν, πιο κάτω έχουμε τη Λαμπρινή, από Δοδόνη Υπήρου. Μήπως είναι ένας τρόπος να πίνουν υγρά, γιατί έχουμε θέμα με το νερό. Π.χ. μπορεί να είναι ακριβό το εμφιαλωμένο ή να μην συμφέρει φίλτρα βρύσες. Καμία σχέση, Λαμπρινή. Το τερερέ εδώ της Παραγουάης είναι μια παράδοση πάρα πολλών ετών. Έρχεται από τους Γκουαρανί, οι οποίοι χρησιμοποιούσαν αυτά τα βότανα, ας πούμε, του τερερέ και είναι πολύ συνηθισμένο όπως και ο φραπές. Έχουν ένα πολύ ειδικό ποτηράκι, βάζουν μέσα την έρμπα, πώς το λένε, το τσάι, ουσιαστικά. Το τσάι, ας πούμε. Και έχουν ένα ειδικό καλαμάκι ασημένιο και το οποίο το μοιράζονται όλοι μεταξύ τους. Δηλαδή πίνω εγώ, το δίνω στον Κωνσταντίνο, το μοιράζεται όλη η παρέα και λένε ότι αυτό το καλαμάκι βοηθάει κιόλας για να μην έχουν μικρόβια, να μην. Ναι. Είναι ανοξίδωτο ατσάλι, κάτι τέτοιο. Ναι, και είναι έτσι κάτι που κάνουν οι παρέες μεταξύ τους, αλλά και οι άνθρωποι το κάνουν καθημερινά μόνοι τους. Ωραία, έχουμε φτάσει 122 άτομα στο TikTok αυτή τη στιγμή, 294 στο Facebook, 53 στο YouTube, ανεβαίνει το YouTube. Λοιπόν, να απαντήσουμε σε κάποια σχόλια. Γεύσεις φαγητών, υπέροχες γεύσεις φαγητών εδώ. Αμελία. Ναι, όταν λες Ευρώπη, την Αλβανία σκέφτεσαι. Η βουτιά στην πισίνα πότε θα γίνει? Τώρα, όπου να είναι. Λοιπόν, σε 3 λεπτά θα γίνει βουτιά στην πισίνα. Εγώ νομίζω ότι είναι πολύ κρύο το μεταξύ. Σε 2 λεπτά. Αλλά θα το κάνω κατευθείαν για το live. Έτσι. Δεν θα κάνω κάτι δεν θα ελέγξει. Λοιπόν, είναι και δίπλα στον κρεμό όμως. Αυτό για την Ευρώπη, για να μην παρεξηγηθώ, όταν είπαμε ότι αν θα το κάναμε στην Ευρώπη, λέμε ότι γενικά είναι ακριβή η Ευρώπη. Δηλαδή, αν το πάμε από πάνω προς τα κάτω, είναι πάρα πολύ ακριβή και σιγά σιγά γίνεται πιο οικονομική. Η Αλβανία την αναφέραμε ως μία από τις λίγες οικονομικές επιλογές χωρών στην Ευρώπη. Γι' αυτό λέμε ότι γενικά είναι ακριβή, αλλά ίσως στην Αλβανία μην ήταν. Πότε θα κάνει τη βουτιά, θα την κάνει όπου να είναι. Αυτό έχουν και στην Αργεντινή για το τσάι. Όντως, Βάνα, εκεί πίνουν μάτε, δηλαδή ζεστό, ενώ εδώ πίνουν κυρίως τερερέ, κρύο, αλλά κάποιοι πίνουν και μάτε. Στην νότια Βραζιλία, στο εστάντο του Rio Grande do Sul, πίνουν ένα πράγμα πολύ παραπλήσιο που ονομάζεται chimarrão. Αυτό το chimarrão είναι σαν το μάτε, ζεστό. Λοιπόν, πιο κάτω, εγώ έγραψα τυχαίως number. Κάποιοι μας βρίσκουν στο TikTok. Παιδιά, δεν ξέρω τι γίνεται με το TikTok. Εγώ παίρνω κάθε μέρα και ακούω κάτι βρυσίδα και λέω. Πραγματικά. Ωραία, λειτουργεί το TikTok. Αναρωτιέμαι γιατί οι άνθρωποι αισθάνονται την ανάγκη να μιλάνε με αυτόν τον τρόπο. Υπερπροσωπικότητες. Όχι, εγώ ξέρω γιατί. Έχουν δικά τους ψυχολογικά θέματα. Εντάξει, δεν θέλω τώρα να πω ότι το κάνει αυτό. Μπορεί να το κάνει μια πλάκα, ξέρω εγώ. Τι να πω. Γιατί όμως. Το θυμάμαι το επεισόδιο με το Τερερέ ήταν με το Φέλιξ που σας έδωσε και έπιατε. Ναι, όντως, Λαυρινή. Κωνσταντίνε, θα τολμούσες τόσα ταξίδια μόνος? Ναι, θα τολμούσα. Γιατί όχι. Κωνσταντίνε, έχεις εργαστεί σε βρετανικό σχολείο και αν ναι, πώς ήταν? Κοίταξε, άρχισα να εργάζομαι σε σχολείο ως καθηγητής στο Portsmouth, όπου εκπαιδεύτηκα σε 3 διαφορετικά σχολεία, σε ένα καθολικό σχολείο, σε ένα college, technical college και σε ένα academy. Είναι 3 διαφορετικά σχολεία, εργάστηκα εκεί και μετά στη συνέχεια εργάστηκα για μερικά χρόνια σε ένα ιδιωτικό σχολείο με οικοτροφείο στο Rochester, στην Αγγλία, στο Rochester Independent College. Τι έγινε, έγραψε κάτι? Γιατί είναι κομπλεξική και δεν έχουν ζωή. Ναι, τώρα θα αρχίσουν όλοι οι πλατφόρμες μεταξύ τους να βρίζονται. Μου άρεσε πολύ η εργασία σε βρετανικό σχολείο. Να σου πω ότι τα δημόσια σχολεία η εμπειρία μου ήταν σχετικά απέσια. Θα το θέσω πολύ κομψά. Οι μαθητές είναι πάρα πολύ άτακτοι, ιδίως σε υποβαθμισμένες περιοχές όπως το Portsmouth, που είναι πρώην port towns, δηλαδή εκεί που παλιά υπήρχαν πολλές δουλειές λόγω του λιμανιού, αλλά έκλεισε το λιμάνι και έχει πέσει πολύ το επίπεδο. Πολλοί άνθρωποι είναι με επιδόματα ανεργίας κλπ. Και είναι λίγο χάλια στο σπίτι η κατάσταση. Οι μαθητές, πολύ αγενείς, οι γονείς
ακόμα πιο αγενής και η εμπειρία πολύ δύσκολη. Πάρα πολύ γραφειοκρατία, 33 μαθητές στην τάξη. Τους γονείς τους έζησα κι εγώ, συγγνώμη. Ναι. Δηλαδή πήγαινα το πρωί σε μια καφετέρια για να δουλέψω σε μια περίοδο της ζωής μου εκεί στην Αγγλία και ερχόντουσαν οι μαμάδες με τα καρότσια και το μωρό ήταν μέσα. 10 η ώρα το πρωί, άρχισαν να πίνουν μπύρες. Στην pub. Και βριζόντουσαν μεταξύ τους, ξεμαλιαζόντουσαν. Ναι. Έχω τύχει σε καυγά. Τρακάρανε τα καρότσια και τρακέρναν και μετά αρχίσαν να τους καυγάζουν. Με επίδομα, πώς να το πω, παιδιού, επίδομα ανεργίας. Η κυβέρνηση της Αγγλίας στηρίζει πολύ και κάποιες περιοχές είναι έτσι λίγο υποβαθμισμένες. Πλέον το Ρότσεστερ μας είπαν ότι έχει πέσει παραπάνω από όταν ήμασταν εκεί. Ναι. Το Chatham τότε ήταν χάλια, το Ρότσεστερ ήταν OK και τώρα έχει πέσει, μας είπαν. Το ιδιωτικό σχολείο όπου εργάστηκα ήταν τέλειο. Και μετά στη συνέχεια εργάστηκα στη Βραζιλία, στο Βρετανικό σχολείο στο Ρίο ντε Τζανέιρο. Επίσης εξαιρετικό, κανένα πρόβλημα. Και εγώ εργάστηκα σε αυτό το σχολείο στην Αγγλία και ήταν πάρα πολύ καλό. Είχα τέλεια σχέση με τον διευθυντή, με τους υπαλλήλους, με τους μαθητές. Πήγαιναμε εκδρομές με τα παιδιά. Σε ποια χώρα είμαστε, Φωτεινή? Είμαστε στην Παραγουάη. Νομίζω ότι ήρθε η ώρα για την κουτιά σιγά-σιγά. Λοιπόν, τις υπόλοιπες ερωτήσεις. Περίμενε να πάω λίγο πιο κάτω να δω άμα. Όχι, έχει πολλές. 8 ηλικίας παιδιά, 11 με 18. Αλεξάνδρα, ωραία. Σταματάμε να απαντάμε στο TikTok. Ναι, έχουμε 3 κινητά. Έχουμε 2 κινητά και ένα λάπτοπ βασικά. Λοιπόν, πιο κάτω. Γεια σου, Κυριάκο. Για να δούμε αν έχει κάποια άλλη ερώτηση να την απαντήσουμε γρήγορα, παιδιά, γιατί πρέπει να το κλείσουμε. Καλησπέρα από Τρίπολη, παιδιά. Πολλά φιλιά. Επιλέγετε ζεστές χώρες για να μην έχετε μεγάλες αποστάσεις μαζί σας ή σας αρέσουν τα ζεστά μέρη? Κατά κύριο λόγο, επιλέγουμε χώρες με βάση τα time zones, την διαφορά ώρες με την Αγγλία, γιατί θέλω να εργάζομαι πρωί μεσημέρι και όχι βράδυ ή πιο αργά και χαράματα. Στην Ελλάδα τώρα θα δούλευα από τις 6 το απόγευμα ως τις 12 τα μεσάνυχτα. Αγγλία θα δούλευα 4 με 10 περίπου το βράδυ, 4 το απόγευμα με 10 το βράδυ. Εδώ πάμε από 4 έως 6 ώρες πίσω, ανάλογα με τη διαφορά ώρας. Οπότε μας εξυπηρετούν πολύ εδώ οι ζώνες της Λατινικής Αμερικής και της Αμερικής, αλλά η Αμερική, επειδή είναι πιο ακριβή, μένουμε στη Λατινική Αμερική. Αλλά και ναι, μας αρέσει πολύ ζέστη και έχουμε ελάχιστα μπαγκάζια, αν θες, γιατί φοράμε κυρίως ρούχα καλοκαιρινά και μαγιό. Κυνηγάμε τα καλοκαίρια, όντως, όπως το είπε η Κατερίνα. Έτοιμη νίκη. Όχι, τώρα πώς θα το κάνω? Έχουμε 3 συσκευές. Παιδιά, λοιπόν, σιγά σιγά το κλείνουμε. Θα πρέπει εγώ κάπως να μεταφέρω αυτές τις 3 συσκευές. Η Σκανδιναβία δεν είναι ακριβή, λέει η Σοφία. Οκ, θα τα συζητήσουμε στο επόμενο live. Κλείνω σιγά σιγά. Λυπάμαι αν υπήρξαν κάποιοι που δεν απαντήσαμε. Εδώ βλέπω στο Facebook πραγματικά έχει γίνει χαμός και δεν έχουμε απαντήσει σε πολλούς. Λυπούμαστε για όσους δεν απαντήσαμε. Θα απαντήσουμε στην επόμενη και τώρα πάμε να δείξουμε την νίκη, η οποία θα κλείσουμε το live με αυτή τη βουτιά της νίκης. Εδώ. Για να δούμε. Okay. Κάπως έτσι. Έτσι μάλλον θα γίνει δουλειά. Ναι, θα κάνω βόμβα. Φαίνεσαι? Ναι. Ωραία. Όχι, δεν θα κάνω βόμβα. Όχι, δεν θα κάνεις. Okay. Λοιπόν. Το έχεις. Πώς ήταν η δημοκρασία? Μια χαρά. Εντάξει, ήταν κρύο, αλλά από ό,τι δεν το κατάλαβα. Πολλά χαιρετίσματα από Ασουνσιόν. Τέλεια. Γεια σας, παιδιά. Το κλείνουμε σιγά σιγά. Έρχομαι εδώ να κλείσω τις 2 συσκευές. Τα λέμε. Πολλά χαιρετίσματα από Ασουνσιόν, Παραγουάη. Θα τα πούμε πολύ σύντομα, βέβαια. Απλώς ήταν μια δοκιμαστική να δούμε πώς δουλεύει αυτό το πράγμα με τις 3 συσκευές. Καλό βράδυ σε όλους. Εδώ είναι 6 παρά 5 το απόγευμα. Κλείνουμε και τα λέμε στο επόμενο live. Ciao. Αν καταφέρω να τα κλείσω, βέβαια. Κάτσε να ρέζει λεφτό τώρα, δεν ξέρω καν πώς κλείνει. Λοιπόν, finish. Επόμενο. Για να δούμε εδώ πώς κλείνει αυτό. Pause live. Πώς το κλείνουμε, ρε παιδιά? Αυτό είναι pause, ωραία, κάνω pause. Οκ, και στη συνέχεια πώς κλείνει? Άμα το κλείσει τελώς. Ναι. Ωραία, τώρα θα γίνω ρεζίλη, ξαναμπήκα. Να το κλείσουμε στο video τουλάχιστον. Λοιπόν, κάτσε να κλείνω. Δεν μπορώ, δεν ξέρω να το κλείσω. Λυπάμαι. Να το κάνω εγώ.